Αγαπητοί μας τηλεθεατές, χαίρετε, εδώ είμαστε και σήμερα, ζωντανά στην τηλεόραση Θάρη και στην εκπομπή Πρόσωπο προς Πρόσωπο. Τρίτη 15 Δεκεμβρίου, στην τελική ευθεία πριν από την μεγάλη εορτή της πίστεως και της χριστιανοσύνης μας, τη Μητρόπολη των Εορτών που είναι τα Χριστούγεννα, και εμείς θέλουμε να σας μοιήσουμε σε όλο αυτό το κλίμα, όχι μόνο με κάλαντα αλλά και με τραγούδια. Με τραγούδια δωδεκανησιακά, ένα μουσικό ταξίδι θα κάνουμε στα όμορφα δωδεκάνησά μας και ενθυμούμε πριν ακριβώς 2 χρόνια τι εντυπώσεις είχε αφήσει εκείνο το μουσικό Σεριάνι με έναν πολύ γνωστό σε όλους λιράρι, τον αγαπητό μου Ηλία Αναστασιάδη, τον οποίον τον καλησπερίζω εδώ στην τηλεόραση Θάρη και στην εκπομπή Πρόσωπο προς Πρόσωπο. Το κεντρικό σύνθημα αυτών των ημερών είναι «Μένουμε σπίτι ασφαλής». Αυτό πρέπει να το κάνουμε πράξη σήμερα. Μένουμε λοιπόν σπίτι ασφαλής ακούγοντας τον Ηλία Αναστασιάδη και τους αγαπητούς λαουτιέριδες, τον Παναγιώτη τον Ζαμπετούλα και τον Γιάννη τον Ροδίτη. Ηλία μου, σε χαιρετώ και σε καλησπερίζω και χαίρομαι που μου έκανες αυτή την τιμή να είσαι εδώ και να διασκεδάσουμε ή επί το ορθότερο να ψυχαγωγήσουμε τους αγαπητούς μας τηλεθεατές μέσα από αυτό το μουσικό ταξίδι που θα κάνουμε στα Δωδεκάνησα. Και αν για κάτι καυχόμεθα, είναι για το γεγονός ότι είμαστε Δωδεκανήσιοι και η φλέβα μας ρέει αυτό το άφθονο λεβέντικο δωδεκανησιακό αίμα. Εσύ από την Κάρπαθο, εγώ από τη Ρόδο, ο Παναγιώτης από τη Χάλκη και ο Γιάννης ο Ροδίτης από την Τήλο. Ενώνουμε λοιπόν τα Δωδεκάνησα και χαιρόμαστε που θα μας τα πεις και τα κάλαντα αλλά και τα τραγούδια με το δικό σου μοναδικό τρόπο. Καταρχήν να πω ότι η τιμή είναι δική μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να ευχηθούμε σε όλο τον κόσμο οι Άγιες Μέρες που έρχονται να είναι όλοι υγιείς και να ευχηθούμε η καινούργια χρονιά να είναι καλύτερη, που σαφώς θα είναι καλύτερη από αυτή που πέρασε, διότι είναι η χρονιά που όλος ο κόσμος θα ήθελε να ξεχάσει. Όλοι λένε να φύγει το 2020. Μετράνε οι μέρες. Εμείς ευχόμαστε ο Θεός να βοηθήσει να επανεύρουμε και πάλι τους κανονικούς μας ρυθμούς, γιατί έχουμε χάσει, όπως λέμε, τα αυγά και τα πασχάλια και από πλευράς εκκλησιαστικής αλλά και από πλευράς μουσικής, καθότι δεν μπορούμε να βλέπουμε έτσι σε αυτήν την αδράνεια τους συλλόγους μας, τα μουσικά σχήματα τα οποία θέλουν και αυτά να κάνουν την εμφάνισή τους, να πουν τα τραγούδια τους. Όμως προέχει η υγεία και εμείς κάνουμε υπακοή. Πιστεύουμε λοιπόν ότι ο Θεός θα βοηθήσει, ούτως ώστε να επανεύρουμε και πάλι τους κανονικούς μας ρυθμούς. Παναγιώτη Ζαμπετούλας, Παναγιώτη μου, γιατί το καλλιτεχνικό σου όνομα είναι Μπίνης? Καλλιτεχνικό προέκυψε σε καλλιτεχνικό. Είναι το Χαλκίδικο. Το Χαλκίδικο, Είναι το πρώτο μου όνομα είναι Μπίνης, δεύτερο Παναγιώτης. Για πες μας, εκεί στη Χάλκη χορεύουνε, γλεντάνε γενικά, όχι αυτή την περίοδο? Είναι γλεντζέδες? Οι Χαλκίδες έχουν φήμη ότι είναι μερακλίδες. Πού έμαθες, λαούτο? Εκεί, στη Χάλκη. Αυτοδίδακτος ή από κάποιο δάσκαλο? Αυτοδίδακτος, μόνος μου ξεκίνησα. Αργότερα, ας πούμε, έκανα κάποιες σπουδές στη μουσική. Εντάξει, ακόμα μαθαίνουμε, έτσι. Ήσουν, νομίζω, απουσιολόγος όταν ο Ηλία Αναστασιάδης κάθε χρόνο έρχεται στον Άι Γιάννη, βάζεις έτσι. Παρουσίες, δεν έχουμε καμία απουσία. Παρουσίες, βέβαια, απουσίες. Είναι συνεχής. Έτσι ακριβώς. Και ο Γιάννης ο Ροδίτης. Έλα, Γιάννη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Όλα καλά. Φέτος δεν πήγαμε Κύπρο. Γιατί? Με τον κορονοϊό και όλα αυτά. Έμειναμε εδώ πέρα. Μάλιστα. Από απόσταση, οι σπουδές, να τελειώνουμε. Να τελειώνει και αυτό το. Για θύμισε μας σε ποια σχολή είσαι. Ναυτιλιακά σπουδάζω. Μάλιστα. Ναι, ναι. Συνδυάζεται αυτό το λειτουργήμα ή επάγγελμα ναυτιλιακά με τη μουσική? Έχει κοινό παρονομαστή, θα έλεγα? Γιατί πολλές φορές και η μουσική στηρίζεται και στα μαθηματικά. Εντάξει, σίγουρα είναι, η μουσική είναι κάτι που τα αγαπάς. Άμα τα αγαπάς, είτε είναι είτε δεν είναι η κύρια δουλειά, η κύρια σπουδή, το συνδυάζει, πιστεύω. Λοιπόν, ο Ηλίας ο Αναστασιάδης έχει εμπνευστεί κάποια κάλαντα. Ο ρυθμός είναι από τον Όλυμπο Καρπάθου. Ηλία μου, θέλουμε να τα ακούσουμε πρώτα, να μας κάνεις την αφήγηση, γιατί έχουν μια ιδιαιτερότητα. Αγγίζουν τις ημέρες μας με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν και νομίζω ότι θα μας μοιήσει σε αυτό το κλίμα, το εορταστικό και χαρούμενο. Θέλουμε όμως πρώτα να μας τα πεις όπως εσύ τα έχεις γράψει,
όπως σου έχουν δοθεί τα ερεθίσματα από όλη την Περιραίως ατμόσφαιρα και να ξεκινήσουμε με αυτόν τον όμορφο τρόπο, έτσι. Ωραία. Καταρχήν, ήθελα να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος γιατί έχω δίπλα μου δύο παιδιά που είναι καταπληκτική μουσική και είναι και εξαιρετικοί χαρακτήρες. Και νέα παιδιά, έτσι, και νέα να το παιδιά, λέμε και αυτό. Τους αγαπώ και τους δύο πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ, παιδιά, για τη συνεργασία. Η τιμή είναι δικιά μας, κύριε. Δικιά μας είναι, ναι. Και θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τα Καράντα. Ο σκοπός είναι από την Όλυμπο της Καρπάθου. Και έχω γράψει λοιπόν: «Καλησπέραν άρχοντες, τα Καράντα θα πούμε. Σαν τη χρονιά που πέρασε, άλλη μη ξαναδούμε. Οι μέρες είναι χαρμόσυνες, μα ο κόσμος είναι θλιμμένος, γιατί μέσα στα σπίτια του νιώθει φυλακισμένος. Μας κλείσανε στα σπίτια μας σαν καταδικασμένους και η κοινωνία γέμισε με αγανακτισμένους. Θα θέλαμε από καρδιάς πολλές ευχές να πούμε και χρόνο σαν το 20 άλλο μη ξαναδούμε. Δύσκολο τον περάσαμε, μα έφτασε στα τέλη. Σίγουρα θα'ν καλύτερος αυτός που ανατέλει. Μήτε να βγει κανείς μπορεί, μήτε και να δουλέψει. Αυτός που βγάλε τον ιό, τι είχε μες στη σκέψη. Ποιος σατανάς τον έβγαλε και έμπλεξε η πλάση. Χριστέ μου να το δυνατό και εκείνο να το πιάσει. Ας κάνουμε υπομονή και θα περάσει μπόρα. Ευλογημένη η χρονιά αυτή που θα έρθει τώρα. Βρέθηκε το εμβόλιο, τα βάσανα τελειώνουν. Οι μέρες θα'ν καλύτερες αυτές που ξημερώνουν. Πολλές ευχές ξεχωριστά στέλνω σε κάθε ένα. Με δίχως μάσκες να είμαστε όλοι το 21. Πολύ όμορφα και πολύ πρωτότυπα τα Καλάντα, αγαπητέ Ηλία Αναστασιάδη, και νομίζω ότι αντικατοπτρίζει και τα αισθήματα τα οποία αισθάνονται όλοι οι αγαπητοί μας τηλεθεατές. Να φύγει όλο αυτό και να επανέβρουμε, όπως πολλές φορές έχουμε τονίσει, αυτούς τους κανονικούς μας ρυθμούς. Πάμε λοιπόν σε αυτό το όμορφο εορταστικό κλίμα με τα Καλάντα τα οποία θα μας πεις. Μήτε να βγει κανείς μπορεί, μήτε και να δουλέψει αυτός που βγάλε τον ιό. Τι είχε μες στη σκέψη, ποιος σατανάς τον έβγαλε και έμπλεξε η πλάση, Χριστέ μου να το δυνατό και εκείνο να το πιάσει, ας κάνουμε Τι όμορφα, τι ωραία, μελωδία, στίχος, όλα μαζί και νομίζω ότι κάναμε το καλύτερο ξεκίνημα. Και από πού έρχεται το πρώτο μήνυμα, αν μπορείς να το μαντέψεις, Ηλία? Από τη Σάμο. Όχι, από την άκρη του άλλου ωκεανού. Είναι από τα Φίτζη, από τα νησιά, 24 ώρες μακριά από εδώ. Αλήθεια? Βέβαια, το πρώτο μήνυμα, καλημέρα, λέει, πάτερα, από τα Φίτζη.
Κρίστα Σίμος Πεζουβάνη, γεια σας, ωραία, μου αρέσει πολύ. Νίκος Νικολάου, το φίλο μου από Κάρπαθο, τον Ηλία, χαιρετισμούς, καλές γιορτές. Έρχονται λοιπόν τα πρώτα μηνύματα εδώ και στο διαδίκτυο, αλλά και μέσα από τα μηνύματα τα οποία μας στέλνετε. Ισμάρο η Ντουμάνη, ανυπομονούμε, σούπερ η Μαρία η Καστρουνή. Και συνεχίζουμε. Πάμε λοιπόν να κάνουμε αυτό το μουσικό σεριάνι το οποίο μας είχε συνηθίσει, αγαπητέ Ηλία, πριν 2 χρόνια και είχε αφήσει άριστες εντυπώσεις καθώς πήγαμε σε όλα τα νησιά και μας έλεγε σε τραγούδια γύρω από την ενσωμάτωση. Εμείς θέλουμε λοιπόν, έτσι εσύ όπως εμπνεύστηκες αυτά τα 12 νησά μας, το κάθε ένα με το χαρακτηριστικό του, το κάθε ένα με αυτό το οποίο το αντιπροσωπεύει, να μας το κάνεις αυτό το ταξίδι, γιατί οι Δωδεκανήσιοι είναι οι ψάφιενας λαός και νομίζω ότι όλοι ανυπομονούν να ακούσουν αυτό το συντεριαστό αντάμωμα το οποίο κάνεις εσύ το μουσικό στα όμορφά μας Δωδεκάνησα. Σε τι σκοπό? Ο σκοπός είναι από το χωριό Μονόλιθο της Ρόδου. Βεβαίως τραγουδίεται και στην Απολακιά, το τραγουδάνε και στην Απολακιά. Αλλά ήθελα να πω ότι αυτό το τραγούδι είναι αυτό που παρουσιάσαμε πριν 2 χρόνια, που αναφέρουμε σε όλα τα Δωδεκάνησα. Ναι. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα ότι για μας αυτά τα νησάκια, οι βραχονησίδες, όπως είναι τα Ίμια, όπως είναι το νησάκι της Ρο και τα άλλα μικρά νησιά, για μας είναι έμπνευση και γράφουμε στίχους και τους τραγουδάμε. Πολύ όμορφα. Λέει ο Ψαλμωδός ότι και οι λύθοι και κράξονται για την ελληνικότητα αυτών των νησιών και νομίζω ότι μέσα από το τραγούδι στέλνεις και ένα μήνυμα, έτσι. Ότι αυτά τα νησιά, όπως είπες, αυτές οι βραχονησίδες ήταν, είναι και θα είναι ελληνικές και εμείς καυχόμεθα. Αυτό μόνο μπορούμε να πούμε, μια καύχηση την οποία αισθανόμαστε και για το γεγονός ότι μένουν άνθρωποι, αλλά και για το γεγονός ότι εσύ μπορείς να τα τραγουδάς αυτά τα νησιά, αυτούς τους βράχους, αυτές τις βραχονησίδες και να είναι η πηγή της έμπνευσής σου. Πάμε λοιπόν. Λέει λοιπόν, είναι κλονάρια ελληνικά, οι πέτρες του στογράφου, οι διοκτήδες είμαστε του τελευταίου βράχου. Πολύ όμορφα. Στη συνέχεια θα πω και άλλη μια μπαντινάδα που μου ήρθε, αλλά θα την πω μετά. Ωραία. Ανυπομονούμε. Όσα τις διαμαντοπέτρες στη θάλασσα στολίζουν είναι τα δω. Όν είναι τα Δωδεκάνησα, είναι τα Δωδεκάνησα που από όλα ξεχωρίζουν η Ρόδος με. Όν η Ρόδος μεγαλύτερη, η Ρόδος μεγαλύτερη με όμορφιες γεμάτη πατρίδα του, ο πατρίδα του Απολλώνα, πατρίδα του Απολλώνα κι δικός του Ιπποκράτη που το γιατρός, όπου το γιατρός ο Ξακουστός, που το γιατρός ο Ξακουστός ο λύς της γης στα πλάτη καλυμνός με. Ο καλυμνός με την ψερήμο, καλυμνός με την ψερήμο που χέτε βουτυχτάδες και μέσα στη, ο και μέσα στη Μεσογείο. Και μέσα στη Μεσόγειο τους προ
τους βουγγάραδες λερός μετά. Ο λερός με τα λιμάνια σου, λερός με τα λιμάνια σου και με τις ομορφάδες πατινό σου. Ο πατίνος ιερώνησι, πατίνος ιερώνησι που και τον Ιωάννη τοποστήσα. Ο τοπος της αποκαλύψεις, τοπος της αποκαλύψεις, μα πάνε μολυμάνι πλάιν ταΐ. Ο πλάιν ταΐ μια αρκή λήψη, πλάιν ταΐ μια αρκή λήψη, φαρμάκα καθονήσει όποιος πέρα. Όποιος περάσει από εκεί, όποιος περάσει από εκεί, Ελλάδα θα μυρίσει αντιπέρα. Ω, αντιπέρα είναι η αστροπαλιά. Αντίπερα είναι η αστροπαλιά στο κύμα πεταλούδα με ξακούστο. Ω, με ξακούστο το κάστρο της, με ξακούστο το κάστρο της και θάλασσες βελούδα Αντικρήτης. Ω, Αντικρήτης είναι η Σύρος, Αντικρήτης είναι η Σύρος με το ηφαιστείο της και τον Ίσα. Ω, και τον Ισάκι το γυαλί, και τον Ισάκι το γυαλί που το έχει θησαυρό της κι ο Άγιος Παμ. Ω, κι ο Άγιος Παντελεημονάς. Κι ο Άγιος Παντελεημονάς που μες στην Τύλο επάνω προστάτης να. Ω, προστάτης να'ναι τουντούνια, προστάτης να'ναι τουντούνια και τα μάθα του κάνω σημειπάλια. Ω, σημειπάλια πρωτεύουσα, σημειπάλια πρωτεύουσα και με το Πανερμιώτη θαυματούργο. Ω, θαυματούργο και ξακούστο, θαυματούργο και ξακούστο, όλη την ανθρωπότη χαλκινήσει. Ω, χαλκινήσει ηρωικό. Χαλκίνηση ροϊκό που χει στην άλλη μια σου ο Πουκιάνη. Ο να Πουκιάνη είναι ο χωριάνος, ο Πουκιάνη είναι ο χωριάνος κι ο ξένος πεθύμα σου Καρπαθός με. Ο Καρπαθός μεγάλο πρέπει, Καρπάθος μεγάλο πρέπει, κρατά στα εθήμα σου και έχεις και. Ω, και έχεις και την Ολύμπο,
και έχεις και την Ολύμπο πάντα για καυχήμα σου. Κάσος μετά, ο Κάσος με τα καραβιά σου. Κάσος με τα καραβιά σου και το ολοκαυτώμα σου και το μικρό, ο και το μικρό νησί της Ρο. Και το μικρό νησί της Ρο που ανήκει στη μέγιστη με την κύρα, ω με την κύρα τη Δεσποίνα, με την κύρα τη Δεσποίνα, ο λίγης εσύ στη με την κύρα, ω με την κύρα τη Δεσποίνα. Δεν ξέρω, Ηλία, γιατί όταν ακούω αυτό το τραγούδι ανατριχιάζω πραγματικά και δεν είναι σχήμα λόγου. Νομίζω ότι αποδίδεις όλη αυτή τη μαγεία, όλο αυτό το μεγαλείο αυτών των νησιών μας και θα πω για μια ακόμη φορά πόσο καυχόμεθα όλοι για αυτά μας τα νησιά, για αυτές τις βραχονησίδες και για αυτή την απόδοση αυτού του τραγουδιού που πραγματικά νομίζω ότι συγκλονίζει. Πώς το εμπνευστήκες, τι ήταν αυτό καταρχήν, το οποίο σε όθησε? Καταρχήν έχω παίξει σε όλα τα νησιά, ναι, της Δωδεκανήσου, αν εξαιρέσεις τους Αρκιούς που δεν είχε να πάω και τους Λειψούς. Σε όλα τα νησιά έχω παίξει. Και έκανα ένα ταξίδι με το νου μου. Και βρίσκοντας το αντιπροσωπευτικό του καθενός. Και το αντιπροσωπευτικό, αλλά ήθελα να δώσω και το στίγμα των συνόρων. Μάλιστα. Η οριοθέτηση. Οριογραμμή. Οριογραμμή. Ήθελα λοιπόν να πω και μια μαδινάδα που μου ήρθε στο μυαλό. Πες την. Δεν την έχω ξαναπεί πουθενά, θα την πω τώρα. Εκεί τα η εκπομπή πρόσωπο προς πρόσωπο πάντα έχει πρωτιές. Πες την τώρα, να σε ακούσουμε. Ο Παρθενώνας μαρτυρά, η Αγία Σοφιά επίσης. Είμαστε θεμελιωτές Ανατολής και Δύσης. Μπράβο, Ηλία. Πολύ όμορφα. Είναι πηγή έμπνευσης και ταλέντο αυτό. Λοιπόν, εδώ ξεκινάμε τα μηνύματα. Κατερίνα Ξεπαπαδάκη, τη γνωρίζει ο κύριος Μπίνης μας, τη γνωρίζει. Εξόψεως μόνο. Σε προηγούμενη εκπομπή ήταν η μία κόρη. Τώρα μου λέει εδώ, ήταν μία, έγιναν δύο. Μία φωτογραφία όπου βλέπουν την τηλεόραση. Καλησπέρα, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Καλωρίζει και λοιπόν Παναγιώτη. Πολλούς χαιρετισμούς. Μάλιστα, σε παρακολουθεί τώρα, σε βλέπει. Το γιο έκανε. Α, γιο έκανε, άρα έχουμε και κόρη και γιο. Ωραία. Είναι μάστορης. Πολύ όμορφα. Κατερίνα, να είσαι καλά και στα παιδιά λοιπόν να τα χαίρεστε. Πάμε, Κατερίνα Γεωργιάδου από Πάτμο. Πολλά χαιρετίσματα. Περιμένετε γιατί και η Πάτμος είναι μέσα σε αυτό το μουσικό ταξίδι και θα έχουμε τραγούδια από την Πάτμο, όπως το Σιανό ποταμό και τον καπετάν Σιδερή. Καλά τα λέω, Ηλία. Μην τα μαρτυράς από τώρα. Όχι, για να μείνουν οι τηλεθεατές από την Πάτμο. Για όλα τα νησιά. Είχα από όλα τα νησιά. Από όλα τα νησιά. Φανία στην Παλιώτη από Σάμο. Είμαι Ροδίτισσα, παντρεμένη στη Σάμο, αδελφή της Μαρίας Κρητικού. Α, της Προέδρου μας. Του Συλλόγου των Καρκινοπαθών. Εύχομαι σε όλους τους Ροδίτες καλά Χριστούγεννα. Ο σταθμός του Θάρη είναι για μένα μια παρηγοριά. Ευχαριστούμε γιατί και η Σάμος μας παρακολουθεί και στέλνουμε τα χαιρετίσματα της αγάπης μας, όπως επίσης στη Χίο, στην Ικαρία και στους Φούρνους. Η Παπαντή Μαλαματένια από Ψέριμο. Συγχαίρω τον πατέρα Νεκτάριο και όλους που είναι στο σταθμό και τους μουσικούς και τραγουδιστές. Καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστούμε για την Ψέριμό μας. Ο Κώστας ο Κάπας έχει καιρό να πάει τώρα, με την καραντίνα έμεινε εδώ. Με την πρώτη ευκαιρία θα βρεθεί και στην Κάλυμνο και στη Ψέριμο. Πρεσβυτέρα Ελένη Μαντικού, την ευχή σας πατέρα Νεκτάριε, συγχαρητήρια για την εκπομπή. Ευχαριστούμε τους μουσικούς και τον τραγουδιστή μας. Εύχομαι η γέννηση του Χριστού να φέρει ό,τι το καλύτερο στον κόσμο. Ευχαριστούμε πρεσβυτέρα μου, να είσαι καλά. Ο Βαγγέλης ο Πλάτσης, ο επίτροπος από τον Άγιο Παντελεήμονα. Καλησπέρα πατέρα Νεκτάριε, καλησπέρα σε όλο το πάνελ και στους αγαπητούς σου τηλεθεατές. Η Μαρία από την Ίσυρο. Καλησπέρα πάτερ Νεκτάρη, ευτυχώς και εσύ και ξεχνάμε τα προβλήματά μας. Ευχαριστούμε τους μουσικούς μας.
Μία πανδεσία η σημερινή ημέρα. Μας κάνατε να ξεχάσουμε όλα αυτά τα οποία τραβάμε. Και πού είστε ακόμη? Ακόμη δεν ξεκινήσαμε. Για να δω εδώ αυτά τα οποία μου έδωσες. Είμαστε στη Ρόδο λοιπόν. Είμαστε στη Ρόδο. Ναι. Θα πάμε στη βρυσομάνα της παράδοσης που άλλοι λένε ότι είναι η Κάρπαθος και είναι βέβαια η Κάρπαθος. Αλλά και εδώ στη Ρόδο άλλη μία βρυσομάνα της παράδοσης είναι ο Αρχάγγελός μας, έτσι. Ναι. Τι θα ακούσουμε, Ηλία? Το γνωστό Πέρδικα της Ακρογιαλιάς. Ω, τι ωραία. Αρχαγγελίτικο, ε! Η καταγωγή του είναι Μικρά Ασία, ναι, αλλά έχει παραμείνει στην Αρχάγγελο και έχει βαφτιστεί και Αρχαγγελίτικο. Η γειτνίαση με τα παράλια της Μικράς Ασίας μας έχει επηρεάσει όχι μόνο στη βυζαντινή μουσική, αλλά και στα τραγούδια μας. Οπωσδήποτε. Και στους σκοπούς και στους ήχους και στα μακάμια και σε όλα, έτσι. Βέβαια. Αλλά ήθελα, επειδή αναφερθήκαμε προηγουμένως στη Σάμο, ναι, μου έκανε εντύπωση, πριν 2 χρόνια ήρθε μια κυρία, η κυρία Μαρία. Προφανώς θα μας βλέπει τώρα, μένει στο Ιερέον της Σάμου και μου λέει, σε παρακαλώ, αυτό το CD με τα τραγούδια τα δωδεκανησιακά, και της έδωσα μία κόπια. Θα στείλω τα χαιρετίσματά μου και τι να πούμε για τη Σάμου, δεν έφτανε ο κορονοϊός, βγήκε και ο σεισμός εκεί πέρα. Ο Θεός να μας έχει καλά, γιατί είπαμε να ξεπεράσουμε όλες αυτές τις δυσκολίες. Νομίζω ότι οι Σαμιώτες είναι πολύ δυνατοί και θα δυναμώσουν ακόμη περισσότερο όλοι μαζί ενωμένοι και υπό τις οδηγίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Σάμου Ικαρίας Κορσεών του κυρίου Ευσέβιου, και νομίζω ότι γρήγορα θα επανέβρουν και πάλι τους κανονικούς τους ρυθμούς. Ευχαριστούμε θερμά, γιατί και η Σάμος πάντοτε μας παρακολουθεί και στέλνει τα χαιρετίσματά της. Δήμος Λουιζίδης, ο κορυφαίος στο είδος του, πολύ συγκινητικό τραγούδι, αναφέρεται στον αγαπητό μας Ηλία Αναστασιάδη. Συγχαρητήρια, Πατέρα Νεκτά, για την εκπομπή σας. Καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο. Αριστίδης Κολοκυθάς από Κος, συγχαρητήρια για την εκπομπή. Νίκος, στέλνουμε τα χαιρετίσματά μας και στην Κος. Σε λίγο θα έχουμε Μελαχρινό και μία κόρη από την Κο. Και όσο ο Ηλίας μου λέει ότι δεν θα λέω τα τραγούδια, εγώ θα τα λέω, γιατί πρέπει όλοι οι Δωδεκάνησο σήμερα να είναι συντονισμένοι στην τηλεόραση Θάρη, όπως είναι. Νίκος και Έφη Μαμή, την ευχή σας Πάτερ, συγκινηθήκαμε με τα κάλαντα και το τραγούδι από τα Δωδεκάνησα. Ευχόμαστε καλές γιορτές υγεία και να περάσει το κακό αυτό και να είμαστε πάλι χαρούμενοι. Εύχομαι και εγώ να γίνει πραγματικότητα, αγαπητέ μου Νικόλαε και αγαπητή μου Έφη, αυτό το οποίο λέτε, και τα χαιρετίσματά μας στο Μιχαλάκι μας. Ο Ηλίας ο Κάτρης, έλα ο Ηλίας μας, άλλος ένας άνθρωπος της παράδοσης, χαιρετά τον αγαπημένο του Πάτερ Νεκτάριο που μας κρατάει συντροφιά με τις υπέροχες εκπομπές και χαιρετίζει τον καλύτερο λιράρι και τραγουδιστή της Δωδεκανήσου Ηλία Αναστασιάδη, που περάσαμε 6 υπέροχα χρόνια στο μουσικό σχολείο. Να είσαι καλά, Ηλία μου. Γεια σου, Ηλία μου. Έχει και το όνομα βέβαια, έτσι. Λέει ένα λίγο παραπάνω, βάζει ΦΠΑ Ηλία λόγω του ονόματος. Ναι, ναι. Ελένη από Αστυπάλαια, συγχαρητήρια Πατέρα Νεκτάρια, συγχαρητήρια και στον τραγουδιστή και στους μουσικούς. Θα πούμε την τούρνα από την Αστυπάλαια. Λοιπόν, εμείς συνεχίζουμε, δεν πειράζει, πρέπει να ξέρουν το ρεπερτόριο μας, Ηλία. Είπαμε ότι ενώνουμε τα Δωδεκάνησα σήμερα, όπως κάνουμε και άλλες φορές, αλλά εσύ είσαι ο πρωτομάστορας σήμερα αυτής της Ένωσης των Δωδεκανήσων μέσα από τα τραγούδια μας. Πάμε λοιπόν, Αρχάγγελος, για να ακούσουμε αυτό το τραγούδι «Πέρδικα της Ακρογιαλιάς». Τα μελιτζανιά να μην τα βάλει.
νησιά. Τζανιά, να μην τα βάλεις πια. Καλά να το βαστάξεις τα μελιτζανιά, να μην τα βάλεις πια. Μελιτζανιά, να μην τα βάλεις πια. Και τα πουλιά της Δύσης, τα μελιτζανιά, να μην τα βάλεις πια. Όλα γλυκά θα κελαϊδούν. Όταν θα με φιλήσεις τα μελιτζανιά, να μην τα βάλεις πια. Τα μελιτζανιά, να μην τα βάλεις πια. Κάτι ήξερα που φόρτισα το κινητό μου, ήταν 100%, έχει πάει ήδη στο 60, να το ξέρεις αυτό. Τον Αστασουλή ακούγοντας Αρχαγγελίτικα αμέσως πήρε πολλά συγχαρητήρια στον πατέρα Νεκτάριο και στον Ηλία και στην παρέα του. Να είσαι καλά Αστασουλή μου, Κυριάκος Χοντρός υποκλινόμεθα στο Καστελόριζο, στη Μεγίστη, με τα μέγιστα αισθήματά μας αγαπητέ μου Κυριάκο. Συγχαρητήρια σε όλους. Να έχετε υγεία. Ευχαριστούμε και τον Κυριάκο μας το χοντρό. Πάμε, Μαρίνα Αναστασιάδη. Καλησπέρα σας, πολλά συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, την αγάπη μας σε όλους τους μουσικούς και ιδιαίτερα στον αγαπημένο μου θείο. Καλές γιορτές με υγεία και αγάπη. Η Μαρίνα είναι του Μανώλη. Ναι, γυναίκα. Του είναι Νικήτα, εσύ. Ευχαριστώ, Μαρίνα μου, ευχαριστώ. Ωραία, καλά τα θυμόμαστε. Εντάξει, δεν έχουμε πάθει ακόμη Αλσχάιμερ, Ηλία. Μια χαρά είσαι. Φωτεινή Μιλωνάκη, υπέροχος ο Ηλίας μας. Ευχαριστούμε. Λευτέρης Χατζηελευθερίου, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, πατέρα Νεκτάριε. Χρόνια πολλά σε όλους με υγεία μετά την Ορθοδοξία μας. Οι παραδόσεις μας έχουν την αξία του ελληνικού κράτους. Ορθοδοξία, οικογένεια και παραδόσεις και τα τρία μαζί είναι το Α και το Ω της Ελλάδος. Καλές γιορτές σε όλους και στον Ηλία μας. Ευχαριστούμε το Θάρι. Να είσαι καλά, Λευτέρη μου, και χρόνια πολλά σήμερα που γιορτάζεις. Χρόνια πολλά στις Ανθούλες, στο Λευτέρη, στην Ελευθερία, πάρα πολλοί σήμερα που εορτάζουν. Μαρία Χατζηγεωργίου, μέσα σε αυτή τη σκοτεινιά που ζούμε, εσείς μετρημένοι στα δάχτυλα είστε τα αστέρια που φωτίζετε την καρδιά και την ψυχή μας. Σας ευχαριστώ θερμά, υπέροχη παρέα, να είστε καλά, να έχουμε ένα όμορφο βράδυ. Τέτοια μας λέτε και εσύ αγαπητή μας Μαρία, και θα φύγουμε εδώ κατά τις 2 η ώρα από ό,τι βλέπω.
Έχουμε πολύ όρεξη σήμερα. Είμαστε συνηθισμένοι. Συνηθισμένοι. Πάντες. Καλησπέρα από τον όμορφο Αρχάγγελο Στέφανος και Ανθούλα Χριστοφή. Α, της αγαπητής μας, της αρετής, της κυράς, της μικρής μας, που έχει συναρπάσει το Πανελλήνιο με τη φωνή της και με τα τραγούδια της στα Αρχαγγελίτικα. Ανθούλα, να είσαι καλά και χρόνια πολλά σήμερα που γιορτάζεις. Ευχαριστούμε και για αυτή την όμορφη βραδιά που μας προσφέρεται απόψε, Πάτερ Νεκτάριε. Στους δύσκολους καιρούς που ζούμε, μόνο με αισιοδοξία μπορούμε να προχωράμε. Συγχαρητήρια σε όλους και στον κύριο Ηλία που μας έχει διασκεδάσει στις σημαντικότερες στιγμές της ζωής μας. Να είσαι καλά, Στέφανε μου και Ανθούλα, και πάλι χρόνια πολλά και να χαιρόμαστε την αρετή κυρά που πιστεύω ότι θα κάνει μια λαμπρή καριέρα, γιατί έχει αυτό το ταλέντο. Μαρία Κωνσταντινίδη, δεν θα σταματήσουμε, όλο θα στέλνουμε μηνύματα. Καλές και ευλογημένες γιορτές με υγεία, αγαπητέ μας Πάτρε Νεκτάριε. Αγάπη και πολλά φιλιά σε όλο το πάνελ εμπρός και πίσω από τις κάμερες. Ιδιαιτέρως στον αγαπημένο μας Ηλία, στον αγαπημένο μου Γιάννη. Δεν βάζω στο repeat, του λέει, και στον πίνι μας. Η αγάπη μας είναι δεδομένη. Να είσαι καλά και εσύ και σε ευχαριστούμε. Ο Γιώργος θέλει να κρατήσει την ανωνυμία του. Συγχαρητήρια σε όλους και σε σένα, Πάτερ. Κρατάς ψηλά τη σημαία της παράδοσης και της πίστης μας με τις ακολουθίες τις καθημερινές, με τον πατέρα Κάλιστο και με αυτές τις παραδοσιακές εκπομπές. Θάρι και μόνο θάρι. Βέβαια, αυτό είναι το σύνθημα. Μένουμε σταθεροί στα σπίτια μας και παρακολουθούμε την τηλεόραση και τα προγράμματά μας, και σήμερα, όπως είπαμε, ο αγαπητός μας ο Ηλίας ο Αναστασιάδης μαζί με τον Παναγιώτη τον Ζαμπετούλα και τον Γιάννη τον Ροδίτη μας χαρίζουν αυτή την όμορφη βραδιά. Μέχρι να βρούμε άλλα μηνύματα, συνεχίζουμε. Φεύγουμε από τη Ρόδο. Ναι. Πάμε σε άλλη Μητρόπολη. Στη Μητρόπολη Κόου και Νησίρου, και θα πάμε στην Κότορα. Ναι. Η μεγάλη μας Ιάννα η Καραμπεσίνη, την ενθυμούμεθα πάντοτε με αγάπη. Αυτή την αρχόντισσα της Δωδεκανήσου. Λοιπόν, μελαχρινό, να ξεκινήσουμε με αυτό. Ναι, ναι. Ωραία, πες μας κάτι λίγο. Να μην ξεχάσω, επειδή είναι σήμερα το Αγίου Λευθερίου. Πού θέλεις να πεις. Χρόνια πολλά σε όλους τους Λευθέριδες, αλλά ιδιαίτερα στο φίλο μου το Λευτέρη, το Σκαπάτα από την Έμπονα, και μάλιστα, στην όμορφη παρέα, τη μερακλοπαρέα που του λέω εγώ, τον Αργύρη, τον Χρήστο. Εκεί έχουμε κάνει, Πάτερ, τρικούβερτα γλέδια, και όταν λέμε γλέδια, γλέδια. Παραγίστηκα. Εγώ πιστεύω ότι τώρα θα πίνουν τη σουμίτσα τους και θα μας βλέπουν από την τηλεόραση, Θάρη. Κατερίνα από Σάμο, Μαραθόκαμπο, συγχαρητήρια Πατέρα Νεκτάρη για την εκπομπή σας. Καλές γιορτές. Λοιπόν, και η Σάμος μας δίνει αυτό το βροντερό παρόν και ευχαριστούμε θερμά. Και πάμε λοιπόν να ακούσουμε το μελαχρινό μας από την Κό, να στείλουμε τα χαιρετίσματα της αγάπης μας και σε αυτό το ευλογημένο νησί της Δωδεκανήσου που είναι η όμορφη μας Κός. Μελαχρινό, αχ μελαχρινό μου, μελαχρινό με τις ελιές. Και με τα μαύρα μάτια, και με τα μαύρα μάτια, έκανες τι, οχ μελαχρινό μου, έκανες τι καρδούλα μου. Σαράντα δυο κομμάτια, σαράντα δυο κομμάτια, μελαχρινό, αχ μελαχρινό μου, μελαχρινό με μαγέψες. Και
έχεις μαγεμένο και με έχεις μαγεμένο. Και στα σγουρά, αχ με λαχρινό μου, και στα σγουρά σου τα μαλλιά. Με έχεις περιπλεμένο, με έχεις περιπλεμένο. Πάντα λέγε, αχ με λαχρινό μου, πάντα λέγε μου η μάνα μου. Δες, αχ με λαχρινό μου, όπου δες δεις τες όμορφες. Αγαπατέσιε μου, αγαπατέσιε μου. Στον αδερφό μου τον Γιάννη και την ύφη μου τη Σούλα. Μια κοριά από την Κο μου πήρε το μυαλό. Την είδα στο την κακή και μου βάλε μεράκι. Την είδα στο την κακή και μου βάλε μερακή. Αύρε παλιό κοντήσα και άσε να αρρωστήσω. Κακόμοιρε Μιχάλη, ήταν αυτό το χάλι. Κακόμοιρε Μιχάλη, ήταν αυτό το χάλι. Πάμε πέρα στον καθαρόν αέρα. Έλα να πάμε πέρα στον καθαρόν αέρα. Δεν προλαβαίνω να βρίσκω τα μηνύματα. Έχει γίνει ένας καταιγισμός μηνυμάτων εδώ και στα προσωπικά, ένα-ένα να τα πιάσουμε, γιατί η όμορφη μας Κος, όπως μας ταξίδεψες, ήταν κάτι το μοναδικό. Πάμε από το Μανώλη το Πετράκη. Χρόνια πολλά, Πάτερ Νεκτάρη, νιώθουμε υπερήφανοι που είμαστε δωδεκανήσιοι. Ηλία, σε ευχαριστούμε για τα υπέροχα τραγούδια σου. Μανώλη μου, να είσαι καλά. Άγιος Ισίδωρος, να τον ευχαριστήσουμε. Τα χαιρετίσματά μας, τη τσαμπίκα μας, το Βασίλη, σε όλους. Και ευχαριστούμε θερμά για αυτή σας την αγάπη. Μανώλης Χατζηπαυλής, Λάερμα. Θα πιάσουμε όλα τα νησιά και όλα τα χωριά σήμερα με μηνύματα. Συγχαρητήρια, Πάτερ Νεκτάρη, σε εσάς και στο θαυμάσιο Ηλία Αναστασιάδη.
και τους μουσικούς του που μας θυμίζουν την αξία της παραδοσιακής μουσικής μας, που είναι αυτό που τραγουδάει ο λαός μας. Καλές γιορτές, ευχαριστούμε θερμά Μανώλη μου. Τώρα, πού πάμε? Καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα, Πατέρα Νεκτάριε. Και μετά θα πάμε στην Κάλυμνο, έτσι Ηλία? Μην πεις θα πούμε. Μην το... Δεν θα πω τι θα πούμε, όχι, θα διαβάσω τα σχόλια πρώτα και μετά. Λοιπόν, Στέργος Παρασκευάς, ο πρόεδρος μας, πρόεδρος του Συλλόγου Αεροψαλτών, μέσα στο μελαγχολικό κλίμα που βιώνουμε όλοι λόγω της πανδημίας, Πάτερ Νεκτάριε, η απόψινή μουσική εκπομπή με τον εκλεκτό φίλο και το σύνολό του, τον Ηλία ανεπανάληπτο Ηλία Αναστασιάδη, είναι για όλους μας μία ανάσα και αλλαγή ψυχολογίας. Συγχαρητήρια σε εσένα και στο απόψινό συγκρότημα. Σας ευχαριστούμε. Να είσαι καλά, πρόεδρε μου. Και ευχόμαστε να είσαι πάντα δυνατός και σιδερένιος. Ξέρεις εσύ γιατί το λέω αυτό? Ο Θεός πάντα να είναι μαζί σου. Πάμε στην Κάλυμνο και μόλις ξυπνήσει και ο Κώστας ο Κάπας και μας στείλει το μήνυμα από την Κάλυμνο, θα συνεχίσουμε με μηνύματα. Τι θα μας πεις λοιπόν, άντε δεν το λέω εγώ, θα μας πεις εσύ ποιο θα πούμε από την Κάλυμνο? Θα πω ένα τραγούδι το οποίο θεωρώ ότι είναι, ότι είναι από τα καλύτερα της δεκανής σου και της Ελλάδας. Μάλιστα, γιατί το θεωρείς? Το Μέρα Μέρωσε. Α, γιατί, εντάξει, συμφωνούμε. Πάμε λοιπόν, Μέρα Μέρωσε. Τώρα και
λαϊδούν. Τώρα και λαϊδούν, τώρα λαλούν και λένε ξύπνα φε. Αφέντη μου, ξύπνα φέντη, ξύπνα φέντη. Αφέντη μου, ξύπνα καλέ μ' αφέντη, ξύπνα αγκά, ξύπνα αγκά. Ρισένιο κι άσπρονε, κι άσπρονε, κι άσπρονε λέμε. Έμαθα κύρα πως έχεις βαρκά γυαλό. Έμαθα κύρα πως έχεις μια βαρκούλα και ψαρεύεις. Οχ, τριαλάρι λάρο, βαρκά γυαλό. Θα'ρθω να σου τη γυρέψω βαρκά γυαλό. Θα'ρθω να σου τη γυρέψω για να πάω να ψαρέψω. Σου πριαλάρι λάρω βαρκά γυαλό. Θα σου τη γεμίσω ψαριά βαρκά γυαλό. Θα σου τη γεμίσω ψαριά, άστακους και καλαμάρια. Όχι αλάρι λάρω βαρκά γυαλό. Φωνέ το βαρκάκι, βαρκάκι.
πιάνει βαρκά γυαλό. Έχω βαρκά για σεριανή που για ψαρέμα δεν κάνει. Κόφτρια λάρι λάρο βαρκά γυαλό. Αυτή είναι η παράδοσή μας και ένας καταιγισμός μηνυμάτων. Αφού κατάφερες και ξύπνησες τον Κώστα τον Κάπα, νομίζω ότι πέτυχες το άριστο αποτέλεσμα. Πόπι αποκάλυμνο, γεια σου Ηλία. Νίκος Νικολάου, χαίρομαι. Ηλία, σε παρακολουθούμε. Χριστίνα Γκαζίλα, γεια σου Αποκό. Καλές γιορτές με υγεία. Σταμάτημα, stop. Παντελής Αναστασόπουλος, πολύ ωραία, μπράβο Ηλία. Δάσκαλέ μας. Να είσαι καλά εκεί στην όμορφη Ναύπακτο. Ποτέ δεν ξεχνάμε τον Παντελή μας για ό,τι έχει προσφέρει στο νησί μας. Να του στείλω και εγώ τους δικούς μου χαιρετισμούς. Να στείλει, Ηλία. Φίλε μου Παντελή, να ξέρεις ότι είσαι στην καρδιά μου και πάντα σε σκέπτομαι. Είχαμε μια άριστη συνεργασία με τον Παντελή για 7 χρόνια. Άφησε μαγιά μεγάλη. Είχαμε μια συνεργασία φοβερή για 7 χρόνια και όταν εμείς πέσαμε τα. Οι παιγνιώτες του Αιγαίου. Οι παιγνιώτες του Αιγαίου. Και όταν πέσαμε εμείς μικρασιάτικα, κάποιοι άλλοι ψάχναν να βρουν πού είναι η Μικρή Ασία. Η Μικρά Ασία. Πάντα λοιπόν, ρηξικέλευτος ο Παντελής. Να είσαι καλά, Παντελή μου. Ευγενία Τζορζή, συγχαρητήρια Πάτερ για την ωραία σας εκπομπή. Φούλα Διακοκομνηνός, καλησπέρα από Βαλτιμόρη. Ανεπανάληπτος ο Ηλίας, καλές γιορτές σε όλους. Τι κάνει το διαδίκτυο, ε. Αθηνά Αντωνάτου, από Χάλκη, καλησπέρα Ηλία. Καλησπέρα. Δημητρούλα Χρυσάκη, από Λάρισα, σας χαιρετώ και σας ευχαριστώ για την όμορφη παρέα. Πολλά φιλιά στον αγαπημένο μου κύριο Ηλία, να είστε καλά, καλές γιορτές. Τη θυμόμαστε τη Δημητρούλα, έτσι. Βέβαια, μαθήτριά μας. Μαθήτρια και ωραία φωνή. Γεια σου Δημητρούλα μου. Ειρήνη Καμπανή, καλησπέρα από Νήσυρο, καλές γιορτές με υγεία. Αποστόλη Τσαμπίκος Πονιάς, συγχαρητήρια Πάτερα από Ρόδο, να είσαι πάντα καλά, καλές γιορτές με υγεία. Σίλβια Δερμιτζάκη, καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές, πρέπει να είναι από εξωτερικό αυτά. Χαρίκλια Τεμπέλουδη, καλές γιορτές από Θεσσαλονίκη. Παναγιώτη Στελάς, έλα Παναγιώτη μου, η Αρχίπολη, καλές γιορτές να έχετε με υγεία, αγάπη και χαρά. Την αγάπη μου σε όλο το πάνελ του σταθμού και σε σένα Πάτερ Νεκτάρη, επίσης τον αγαπημένο μου φίλο και συνεργάτη επί πολλά έτη Ηλία Αναστασιάδη, την αγάπη μου και τα χαιρετίσματα. Γεια σου Παναγιώτη μου. Άγγελος Χαντζικωνσταντίνου, γεια σου κουμπάρο Πεκταρά. Νάντα, ποιος είναι, για σένα είναι Ηλία. Για σένα είναι Μπίνι. Και άλλο μήνυμα από, για τον Μπίνι. Νίκο Τζέλος, έλα Νίκο μου. Μπίνι, σήμερα σε βλέπω, γράφεις καλύτερα στην κάμερα. Χαιρετίσματα στον Ηλία από τη μάνα μου. Πάτερ Νεκτάριε, σας βλέπουμε. Η Δημητρούλα Χρυσάκη, πόσο χάρηκα, αλήθεια, καλές γιορτές από Λάρισα. Σοφία Χαρινού, καλησπέρα Πάτερ, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα από τη Λέρο. Από την αδελφή του Βασίλη του Πούλου στην Πάτμο. Πολλά συγχαρητήρια και να δώσουμε ευχές στο Βασίλη, ναι, να το ευχηθούμε να είναι γερός και δυνατός ο Θεός να το βοηθήσει. Και μας παρακολουθούν, λέει, από την Πάτμο. Να είστε καλά, χαιρετούμε την Πάτμο μας. Βασίλη μου, κράτα γερά, ο Θεός πάντα στο καλό. Σταύρο Σταύρου, συγχαρητήρια στον Πατέρα Νεκτάριο και στους μουσικούς, καλές γιορτές. Και υγεία σε όλους. Ευδοκία από Σάμο. Αγαπάμε πολύ τον Πατέρα Νεκτάριο και τον παρακαλάμε να προσεύχεται για το νησί μας που ταλαιπωρήθηκε από το σεισμό. Συγχαρητήρια και στην παρέα όλοι. Κυρία Ευδοκία μου, να είσαι καλά. Όπως είπαμε και πριν, εσείς οι Σαμιώτες έχετε μέσα στο αίμα σας αυτή τη δυνατότητα σύντομα να επανέβρετε και πάλι τους κανονικούς σας ρυθμούς. Σε αυτές τις δύσκολες στιγμές χρειάζεται η πίστη στο Θεό και αυτό το οργανωτικό πνεύμα και αυτή η δύναμη που έχετε όλοι σας, ούτως ώστε η Σάμος μας να γίνει πολύ καλύτερη από ό,τι ήταν πριν τον σεισμό. Μαρία Ιακώβου από Κάλυμνο, συγχαρητήρια στον Πατέρα Νεκτάριο για τις εκπομπές που μας παρουσιάζει. Συγχαρητήρια και στους μουσικούς όλους. Εύχομαι καλά Χριστούγεννα, θάρη και πάλι θάρη. Ευχαριστούμε από Κάλυμνο τη Μαρία μας. Έτσι είναι. Το κεντρικό σύνθημα αυτό είναι.
Γιατί μέσα από το σταθμό να ευλογήσουμε και τα γένια μας που είναι λίγο μεγάλα, έτσι. Νομίζω ότι προσπαθούμε να προσφέρουμε όλοι μαζί η παραγωγή, όλοι μαζί αυτή τη χαρά την οποία στερείστε αυτό το διάστημα μέσα από τις ιερές ακολουθίες, αλλά και μέσα από αυτές τις εκπομπές της πλούσιας δωδεκανησιακής και όχι μόνο παράδοσής μας. Μανώλης Πόγιας από Κο, συγχαρητήρια στον πατέρα Νεκτάριο και σε όλους τους μουσικούς. Ήθελα να ρωτήσω αν ο Ηλίας ο Αναστασιάδης ήταν κάποτε ασφαλιστής και ήλθε στην ΚΟ. Ο αδερφός μου. Ο αδερφός. Μάλλον έμεινε με το επίθετο το μοιάζουμε, Αναστασιάδης. Μοιάζουμε μοιάζουμε. Μοιάζεται κιόλα. Γιάννης Γιαννάς, στέλνω την αγάπη μου στον πατέρα Νεκτάριο και σε όλα τα παιδιά που δουλεύουν στο σταθμό και μας διασκεδάζουν όλες αυτές τις ημέρες που είμαστε κλεισμένοι στα σπίτια μας και ακούμε τις λειτουργίες που δεν μπορούμε να πάμε στις εκκλησίες. Για τον Ηλία και την παρέα του συγχαρητήρια που μας είπαν τόσο ωραία κάλαντα και μας συγκίνησαν. Ευλογημένες γιορτές να έχουμε. Να σε καλά Γιάννη μου, αυτή η όμορφη φάτνη που δείξαμε την προηγούμενη φορά, καλλιτέχνημα, δημιουργία δική σου. Νίκος Αναστασιάδης, πιστεύω να το γνωρίζεις Ηλία, έτσι. Πάτερ μου καλησπέρα, για άλλη μια φορά τα συγχαρητήριά μου και για την απόψινή σου εκπομπή. Σε ευχαριστούμε γιατί είσαι πράγματι η όαση στη σημερινή δύσκολη κατάσταση που βιώνουμε. Όσο για τους καλεσμένους σου τι να πω, μακάρι να τελειώσει το μαρτύριο που περνάμε, να επανέλθουμε στους παλιούς μας καλούς ρυθμούς, στις εκκλησίες μας, στις φιλικές μας συγκεντρώσεις, στις διασκεδάσεις μας, για να απολαμβάνουμε τα ανεπανάληπτα έθιμά μας και τις μοναδικές παραδοσιακές μας μελωδίες. Όμορφα περιέγραψες τις ώρες που περνούμε και δεν θα αργήσει ο καιρός που θα ξαναβρεθούμε. Καλές γιορτές σε όλους μας, Νίκος Αναστασιάδης. Γεια σου αδερφέ. Γεια σου αδερφέ. Να τον πω και εγώ αδερφό, αφού ο Νίκος είναι έτσι άνθρωπος της παράδοσης και αυτός και μέσα από τη μουσική και μέσα από όλα αυτά τα οποία κάνει και από τις δύο όψεις της μουσικής, και την παραδοσιακή αλλά και τη βυζαντινή. Κυριάκος, ο Ντομινίκ Θεοδωράκης από Πλατάνια. Καλησπέρα Πάτερ Νεκτάριε, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, καλές γιορτές με υγεία. Κυριάκο μου, και στην Παρασκευή και στην αγαπητή μας την Πρεσβυτέρα, την Ιωάννα μας, να είναι καλά, δυνατή και γερή, σε όλη την οικογένεια του μακαριστού του πατρός Δημητρίου μας, του αγαπημένου μας αυτού ανθρώπου που διακόνησε για πολλά χρόνια στα Πλατάνια και πάντοτε τον θυμούμεθα με αγάπη. Όταν λοιπόν ένας μουσικός απευθύνεται σε έναν άλλο με τόσο κολακευτικά λόγια, νομίζω ότι αυτό αξίζει να υποθεί. Ο Ηλίας είναι εξαιρετικός ακόλουθος της παράδοσης, χαιρετισμούς σε όλους και ιδιαίτερα στον Ηλία, αλλά είναι εξίσου καλός και σε άλλα είδη μουσικής, όπως τα λαϊκά τραγούδια Καζατζίδη, τα έβγαλε όλα στη φόρα, και αυτός είναι ο Κυριάκος ο Κωνσταντάκης, αγαπητέ μου Ηλία Αναστασιάδη. Και να πω κάτι τώρα, είναι μια ευκαιρία. Καλά έκανες Κυριάκο που έστειλες το μήνυμα, γιατί πέρυσι είχαμε γράψει κάτι όμορφα τραγούδια, τα οποία δεν τα προβάλαμε όμως, και νομίζω ότι εφέτος είναι το σωστό, όπως λέμε, timing, να προβληθούν προσεχώς στην τηλεόραση Θάρη. Τραγούδια παραδοσιακά που είχαμε γράψει πέρυσι και κάτι είχε γίνει και δεν τα είχαμε βρει στο αρχείο, και εφέτος θα πούμε ποια ημέρα θα τα προβάλλουμε, γιατί νομίζω ότι πρέπει να βλέπουμε αυτή την πλούσια παράδοσή μας. Μαρία Μίγκλη, καλησπέρα, καλές γιορτές με υγεία, αγάπη, πίστη, χαρά από την ενορία του Αγίου Χριστοφόρου από τα Ασγούρου. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε για όλη σας αυτή την αγάπη την οποία μας στέλνετε μέσα από τα μηνύματα. Και αφού μείναμε στην Κάλυμνο, για να δω, γιατί είπαμε ότι κάτι είδα και στον Κώστα τον Κάπα. Κώστας Κάπας, εδώ είναι. Πάτερ Νεκτάρια, είμαι Ρόδο, σας παρακολουθώ, συγχαρητήρια σε όλους και εύχομαι του χρόνου να είμαστε μαζί με τον κύριο Αναστασιάδη στην ωραία μας Χάλκη, να το γλεντήσουμε όπως τόσα χρόνια. Μάλλον μιλάει για την γιορτή του Αγιάννη, έτσι Ηλία. Λέμε Ιερά Μητρόπολης, Καλύμνου, Λέρου και Αστυπαλέας. Οπότε αφού έχουμε τον αγαπημένο μας δεσπότη τον κύριο Παΐσιο και να του στείλουμε τα χαιρετίσματα της αγάπης μας και να του αφιερώσουμε αυτά τα τραγούδια, πάμε στη Λέρο, γιατί και η Λέρος μας παρακολουθεί και η Λέρος μας βλέπει. Και τι θα πούμε, αγαπητέ Ηλία Αναστασιάδη, από τη Λέρο? Λοιπόν, ένας σκοπός που μου αρέσει ιδιαίτερα. Ποιος είναι? Το Μέρα δεν εξημέρωσε. Ναι. Και θα συνεχίσουμε με το Γιαβρί. Α, τι ωραία, μου αρέσει το Γιαβρί. Πάμε.
ξημερώσε. Κι αυγή που να μην κλάψω κι αχ να θυμηθώ τις, αχ να θυμηθώ τις χαρές σου. Να μην αναστέναξω να. Αχ, χιλιές κι αδούντα, αχ, χιλιές κι αδούντα μάτια μου. Κι αδούν τα μάτια μου, χίλιες κι μου πάντους είχε. Αχ, εσένα κάνουν, αχ, εσένα κάνουν. Εσένα κάνουν όμορφη, εσένα παιδί μου σύνε. Άιντε, δεν μπορώ τα μάτια μου ψηλά να τα σηκώσω. Έλα το γιαβρί μου ψηλά να τα σηκώσω. Άιντε, της πονεμένης μου καρδιάς, της καρδιάς παρηγοριά να δώσω. Έλα το γιαβρί μου να κοιμηθεί μαζί μου. Άιντε, βλέπω τον κάμπο πράσινο, πράσινο και την καρδιά μου μαύρη. Έλα το γιαβρί μου και την καρδιά μου μαύρη. Άιντε, κι όποιος μου την εμαύρισε, μαύρισε απ' το Θεό να τα βρει. Έλα το γιαβρί μου απ' το Θεό να τα βρει. ¶¶
Άιντε το πονεμένο στήθος μου, στήθος μου δεν ήταν μαθημένο, έλα το γιαβρί μου, δεν ήταν μαθημένο. Άιντε να υποφέρει βάσανα, βάσανα και πίκρες στο καημένο, έλα το γιαβρί μου και πίκρες στο καημένο. Άιντε αγαπάνα τσάπι τσάπι, τσάπι τσάπι, να σ' αγαπώ στα φιλί, έλα το γιαβρί μου, να σ' αγαπώ στα φιλί. Άιντε φίλα με εσύ στο μαγούλο, μαγούλο, να σε φίλω στα χείλη, έλα το γιαβρί μου, να κοιμηθεί μαζί μου. Ο ενθουσιασμός εξακολουθεί να υφίσταται. Η λέξη ενθουσιασμός περιέχει το Θεό μέσα και νομίζω ότι όλοι είμαστε ενθουσιασμένοι από αυτά τα μηνύματα τα οποία παίρνουμε, αγαπητέ Ηλία Αναστασιάδη, από όλο τον κόσμο. Σκέψου τώρα, πάτε. Αστέριος ο Κουμούσης, ο πατήρ Αστέριος από την Ύμβρο. Την ευχή σας, γέροντα, καλές γιορτές από Ύμβρο. Σας αγαπάμε πάρα πολύ, πάτε Νεκτάριε. Σας περιμένουμε στο νησί όποτε θα σας δοθεί ευκαιρία. Πάτερ Αστέριέ μου, να είσαι καλά, γερός και δυνατός, το σεβασμιότατο. Τον Άγιο Ύμβρου να στείλουμε την αγάπη μας, το σεβασμό μας, τα χαιρετίσματά μας για αυτή την αξιόλογη δουλειά την οποία κάνει, και βέβαια να μην ξεχάσουμε και τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μοσχονησίων, τον κύριο Κύριλο, που βρίσκεται σε αυτό το ευλογημένο νησί της Ύμβρου. Λέγε τώρα, γιατί η Ύμβρος είχε την τιμητική της. Κάτι ήθελες να πεις? Ήθελα να πω ότι αυτή την ώρα παίζει ένα σύλλα στην τηλεόραση με μεγάλη ακροματικότητα. Τελείωσε. Τι... Δεν τελείωσε. 11.30 τελειώνει. Ξέρω εγώ, γιατί το παρακολουθώ. Ναι, αλλά εδώ πέρα είπαμε ότι η τηλεόραση. Έχει... Πέσαμε και πάνω στις μέλισσες, σκέψου. Άσε τις μέλισσες τώρα. Εδώ είσαι πίσω από το πλάνο. Το πλάνο το δικό σου από πίσω είναι του Biden και μου το έδωσε να σου το βάλω εγώ. Α, ωραίο. Ότι έχεις κερδίσει. Ότι έχεις κερδίσει όλες τις εκλογές τώρα. Με αυτά τα οποία μας γράφουν. Αντώνης Χατζησάβας, ευχαριστούμε θερμά για την όμορφη εκπομπή σας. Πέτρος Σαρής, καλησπέρα από Χάλκη, Πέτρος. Σοφία Καλούδη, καλησπέρα. Βέβαια, ο Χαλκίτης πρέπει να μιλά. Λέγε, Μπίνη. Να στείλουμε χαιρετισμούς πολλούς στα παιδιά. Γεια σου, Μετράκη, γεια σου, Μετράκη. Σοφία Καλούδη από την οικογένεια Καλούδη, συγχαρητήρια, καλές γιορτές. Μέρη Γιαννοπούλου, συγχαρητήρια, Πάτερ Νεκτάρη, για την εκπομπή σας. Σας εύχομαι καλές γιορτές με υγεία. Σταμάτη Σαρής, καλησπέρα πάτερ από τους Αγίους Αναργύρους. Να είστε καλά. Ο Γιώργος, πάτερ, δεν ξέρω τι να πω για σένα. Μας έχεις εκπλήξει. Όχι, δα, εδώ είναι η μουσική μας έχουν εκπλήξει. Ο αγαπητός μας ο Ηλίας ο Αναστασιάδης, ο Μπίνης ο Παναγιώτης και ο αγαπητός μας ο Γιάννης ο Ροδίτης, που λέω πολλές φορές ότι είναι ήρεμη δύναμη η Ηλία. Πάντοτε όταν το βλέπουμε εδώ στην τηλεόραση Θάρη, έχει αυτή την ηρεμία και την εκπέμπει. Πάμε από την Ειρήνη τη Χαρτερού, από τα Αφάντου. Την καλησπέρα μου, Πάτερ Νεκτάριε, σε εσάς και σε όλο το πάνελ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για ό,τι κάνετε για μας όλο το 24ωρο, εσπερινούς λειτουργίες και όλες οι καλές εκπομπές. Ο Κύριος μας να σας έχει καλά, Ειρήνη μου. Η δύναμή μας, έχουμε πει πολλές φορές με τον Πατέρα Κάλιστο, ότι είναι οι δικές σας προσευχές και τα δικά σας μηνύματα τα οποία μας δίνουν αυτή την δύναμη να συνεχίζουμε. Μόνο που θέλουμε να προσεύχεστε για μας, να μας έχει ο Θεός καλά. Ευαγγελία Μιχαλή, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Είμαι τυχερή που έχω έναν τόσο ξεχωριστό γείτονα. Γεια που μας στέκεται μου. Στα εύκολα και στα δύσκολα και παράλληλα μας διασκεδάζει καθημερινά με την υπέροχη φωνή του. Να τον έχει ο Θεός καλά και να χαίρεται την υπέροχη οικογένειά του. Καλές γιορτές. Γεια σου, Ευαγγελίσσα μου. Γεια σου, Ευαγγελία, να είσαι καλά. Πολύ συγκινητικό το μήνυμα. Όταν έχεις βέβαια τέτοιο γείτονα μουσικό.
Κάθε μέρα χορεύεις και τραγουδάς και ακούς. Πού μείναμε τώρα, αγαπητή μου Δήμητρα Κουφλή, που μας στέλνει τα μηνύματα? Πάμε στο Μανολάκι μας, Μανώλης Λουκαράς από την Κάλαθο. Το παιδί θαύμα, θα το έλεγα εγώ. Και η μητέρα του, η κυρία Ελευθερία, που γιορτάζει σήμερα. Ελευθερία μου, κυρία Ελευθερία μου, να είσαι καλά. Δεν πρόλαβα να σε πάρω τηλέφωνο με όλα αυτά τα οποία έχουμε καθημερινά, αλλά κάποια στιγμή θα μιλήσουμε. Την καλησπέρα στον πατέρα Νεκτάριο και στους καλεσμένους του, που απόψε μας διασκεδάζουν με τον ωραίο τους ρυθμό και το πρόγραμμα, και είναι πολύ όμορφα τα τραγούδια που απόψε ακούμε σε αυτό το Σεριάνι στα Δωδεκάνησα, ιδιαιτέρως στους πατέρες με τις ακολουθίες που μεταδίδουν κάθε βράδυ στους εσπερινούς παρακλητικούς, θείες λειτουργίες, ιδιαιτέρως στον ευλογημένο μου αδελφικό φίλο και πνευματικό αδελφό Ηλία, που τόσο ωραία μας διασκεδάζει μαζί με την παρέα του. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα σε όλους, με αγάπη, ειρήνη, υγεία και χαρά, με κάθε ευτυχία του Θεού, την ευλογία στα σπίτια μας και στις καρδιές μας. Μανώλη μου, μπορεί να μην έχεις τα μάτια, αλλά έχεις τα μάτια της ψυχής και πάντα μας συγκινείς ό,τι και αν γράφεις. Ηλίας Καλίτσης από Διαφάνη Καρπάθου. Στο γείτονά μου Ηλία, συγχαρητήρια, και στον πατέρα Νεκτάριο να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε. Και η Κάρπαθος δίνει το βροντερό παρόν. Κατερίνα Βασιλότου, συγχαρητήρια στον πατέρα Νεκτάριο για την εκπομπή. Ευχαριστούμε για τους εσπερινούς, για τις παρακλήσεις, για όλα με τον πατέρα Κάλιστο. Να είστε καλά. Αποκρεμαστή Σεβαστή Φτάκλα, ευχαριστούμε πολύ τον πατέρα Νεκτάριο για τους εσπερινούς παρακλήσεις. Να είστε όλοι καλά και να φέρει ο Θεός δεξιά να ανοίξουν οι εκκλησίες. Συγχαρητήρια. Αυτό ευχόμαστε κι εμείς. Μανώλης Θεοδωράκης από Παστίδα, πολλά συγχαρητήρια στον ακούραστο πατέρα Νεκτάριο και στον πατέρα Κάλιστο, που μας συγκινούμε τη σεμνότητά τους αποδίδοντας παρακλήσεις και εσπερινούς. Συγχαρητήρια στον κύριο Ηλία Αναστασιάδη και στην παρέα του. Μανώλη μου, να είσαι καλά και ευχαριστούμε, γιατί με την δική σου παρέμβαση στην τηλεόραση Θάρη και με τη διαφήμιση μας βοηθάς και με αυτόν τον τρόπο, και ευχαριστούμε θερμά για την αγάπη σας, γιατί στηρίζετε την τηλεόραση Θάρη, γιατί στηρίζετε το σταθμό μας που είναι και δικό σας σταθμός. Καθολική Αναστασά από Άγιο Ισίδωρο, πολλά συγχαρητήρια για την όμορφη εκπομπή σας. Καλές γιορτές σε όλους. Χαιρόμαστε που μας κρατάτε συντροφιά και εύχομαι υγεία σε όλους. Ευχαριστούμε τον Άγιο Ισίδωρό μας. Μαρία Νικηταρά Παλαιού από Πάτμο με αγάπη. Ευχόμαστε καλές γιορτές στο γέροντά μας και σε όλους. Και να πω κάτι, ότι το γέροντα τον είχαμε τον Αμφιλόχιο στην προηγούμενη εκπομπή και χτες πάλι πήραμε μια συνέντευξη, την οποία θα δούμε μόλις τελειώσει το ζωντανό μας πρόγραμμα. Και τι είναι τώρα, μιλάει πάλι για τα Δωδεκάνησα. Οπότε ενώνεται αυτή η εκπομπή από τη μια το μουσικό κομμάτι, και από την άλλη ο γέροντας λέει κάποιες εμπειρίες από επισκέψεις του στα Δωδεκάνησα, από το Αγαθονήσι, από τους Λειψούς και από άλλα μέρη. Μείνετε μαζί μας, γιατί όπως είπαμε σήμερα θα σας κρατήσουμε συντροφιά μέχρι πολύ πολύ αργά. Τέτα Παπανθήμου, καλησπέρα πάτερ Νεκτάριε, καλές γιορτές με υγεία. Άσε τις μέρες σε Σιλία και παίξε το κάστρο της Αστροπαλιάς. Το έχουμε σε λίγο, Τέτα. Να μην τα λες. Την ευλογία σου πάτερ, αφού το λέει ίδια. Δεν φταίω εγώ. Έχει προορατικό χάρισμα. Ο Θεός να μας βοηθήσει όλους. Τώρα θα πάμε στην Πάτμο όμως, έτσι. Ναι. Πάμε στο ευλογημένο και ιερό νησί της Αποκαλύψεως, το νησί της Πάτμου. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, αυτό το μουσικό Σεριάνι, αυτό το μουσικό ταξίδι με τον αγαπητό μου φίλο τον Ηλία τον Αναστασιάδη και με τα λαούτα εδώ, τον Γιάννη τον Ροδίτη και τον Παναγιώτη τον Πίνη, νομίζω ότι έχει μεγάλη απήχηση και το βλέπουμε από τα μηνύματά σας. Πάτμος λοιπόν, τι άλλο από τον Σιανό ποταμό και τον καπετάν Σιδερή. Θα τα ακούσουμε αυτά τα δύο. Θα τα ακούσουμε, ναι. Πάμε. Πού θα στείλουμε χαιρετίσματα στην Πάτμο? Έχουμε κάποιες ιδιαιτερότητες εκεί, κάποιους φίλους? Σε όλους τους φίλους. Όλοι οι Δωδεκάνησος είναι μια οικογένεια και μια παρέα. Έναν αγαπημένο κουμπάρο στην Πάτμο. Λέγε Μπίνη, ποιος είναι? Ο Μανούλης ο Τραυλός. Μάλιστα. Αν μας ακούει, πολλούς χαιρετισμούς. Χαιρετίσματα. Πάμε λοιπόν, Ηλίας Αναστασιάδης, Πάτμος. Thank you.
Οσιανέ βρα μάνα μάνα μάν, οσιανέ μου ποταμέ. Και τα ταπεινή μου βρύση, και τα ταπεινή μου βρύση. Κατέβασε βρα μάνα μάνα μάν, κατέβασε κρύο νερό. Να πιει το κυπαρίσι, να πιει το κυπαρίσι. Παναγιά του μαντιλάκι, βλέπε μας το τονισάκι. Στην Πατίνο βρα μάνα μάνα μάν, στην Πατίνο στο γερανό. Πάω να στήσω τέντα, θα πάω να στήσω τέντα. Για να περνούν βρα μάνα μάνα μάν, για να περνούν οι πατινιές. Να πιάνω με κουβέντα, να πιάνω με κουβέντα. Παναγιά του μαντιλάκι, φυλάε το νησάκι. Μωρέ καπέτα σιδερή, δες είχα για πρωτάρι, να αφήσεις κότα και πανί, ο γραίος να στα πάρει. Τα νησιά μας κόβηκε νησκότα από τη Μάτισσα. Κακό καιρί thank you.
Τα μηνύματα εξακολουθούν να έρχονται από Κρήτη. Η Μιχαλίτσα μας και ο Νίκος. Μπράβο, καλές γιορτές σε όλους. Με υγεία και χαρά είναι από τα Λάρμα και τους ευχαριστούμε και χαιρόμαστε που μας στέλνουν αυτά τα όμορφα μηνύματα. Κουφός Κώστας, να μας αφιερώσετε και σε εμάς ένα τραγούδι στο Εδεμφούργο της Σκωτίας. Όποιο νησιώτικο θέλετε και πολλά συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Γιάννης Οικονόμος από Όλυμπο Καρπάθου. Φιλιά στον Πίνη και στον Ηλία από την παρέα μας στην Όλυμπο. Τζον Πλάτσις. Καλησπέρα από Αμερική. Έχουμε πιάσει όλο τον κόσμο. Δεν προλαβαίνουμε τα μηνύματα. Καλά Χριστούγεννα, Πάτερ, και στην παρέα Κώστας και Κωνσταντίνα Φα. Από πού είναι αυτό το μήνυμα? Γιάννης Οικονόμος. Ηλία, ένα ολυμπίτικο τραγούδι αφιερωμένο σε όλους τους Ολυμπίτες που σε ακούμε τώρα στην Όλυμπο. Δεν φτάσαμε ακόμη στην Κάρπαθο. Στην Κάρπαθο θα πάμε στο τέλος. Θα πάμε την άλλη μέρα. Όχι, μία εκπομπή ξεκινάει την Τρίτη και καταλήγει την Τετάρτη. Εδώ είναι το θαύμα. Οπότε, Κάρπαθο, να περιμένετε με τα μεσονύχτια προβολή όταν τελειώσουν οι μέλισσες. Καλά τα λέω. Οι μέλισσες κοντεύουνε. Εσύ εκεί να παρακολουθείς το ρολόι. Δεν βλέπεις τι γίνεται εδώ πέρα, προλαβαίνουμε τα μηνύματα. Για ακροαματικότητα μετά. Μαρία Παπαντονίου. Αν θέλεις και άλλη ακροαματικότητα και τηλεθέαση. Για μετά, λέω. Καλησπέρα, Πάτερ Νεκτάρια. Σας ευχαριστούμε για την όμορφη απόψινή βραδιά. Εύχομαι ευλογημένα Χριστούγεννα σε όλο το πάνελ. Μαρία μου, να είσαι καλά και στο Μανώλη μας. Τα χαιρετίσματα και την αγάπη μας. Ευθύμιος και Ντίνα Χατζικώστα, να μαζί σου Πάτμο. Σας ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά, συγκινηθήκαμε. Έρχομαι να χορέψω. Όχι, κάτσε εκεί που είσαι, Ευθύμιε μου. Δεν υπάρχει ο χορός στα μηνύματα, στο SMS. Εκτός αν πατήσεις κανένα άλλο, 7-8. Πότε θα τελειώσει ο ιός, να το κάψουμε, Πάτερ. Να σερβίρουμε, λέει, 1000 άτομα σε χορεσπερίδα. Να ευχηθούμε, αγαπητέ μου Ευθύμια και αγαπητή μου Ντίνα, να είστε καλά πάντα, γεροί και δυνατοί. Πού είχαμε μείνει εδώ στα μηνύματα? Μαρία Νικηταρά Παλαιού από Πάτμο, το είπαμε. Τσατσακλάς Δαβίδ, συγχαρητήρια στην εκπομπή σας, καλά Χριστούγεννα. Θα ήθελα να στείλω χαιρετισμού στον Νίκο Μαυρουδί που είμαστε μαζί στα καράβια το 1977. Από την ΚΟ ήταν αυτός, μάλιστα. Συνεχίζουμε. Μέχρι να βρούμε και τα άλλα μηνύματα. Α, περίμενε, ένα λεπτό, Ηλία, περίμενε. Γιατί η αγαπητή μας η Στέλλα η Μπάρκα, τώρα το είδα το μήνυμα, με το δεσποινάκι μας παρακολουθεί και θα μας πει, Πάτερ, γιατί δεν μου διάβασες το μήνυμα μου. Η Στέλλα μας, λοιπόν, να είστε καλά, Πάτερ Νεκτάριε, που μας ψυχαγωγείτε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που περνάμε, να είστε πάντα καλά. Σας ευχαριστούμε. Ο Γιώργος, θερμά συγχαρητήρια, Πάτερ, μας δίνετε θάρρος, μας δίνετε κουράγιο, μας δίνετε υπομονή. Είστε αξιολάτρευτος. Εγώ για εδώ πέρα η παρέα μας είναι αξιολάτρευτη. Να και ο Παπαϊσίδωρος μας, Παπαϊσίδωρος Παπιάκης. Εν μέσω πανδημίας η εκπομπή αυτή είναι μία όαση για να ξεχαστούμε και να ταξιδέψουμε σε όλα τα Δωδεκάνησα και όχι μόνο, με τους υπέροχους μουσικούς μας. Συγχαρητήρια, Πάτερ Νεκτάριε, καλές γιορτές με υγεία. Τα χαιρετίσματα στο φίλο μου Ηλία και σε όλα τα παιδιά. Να είσαι καλά και εσύ, Πάτερ Ισίδωρέ μου, γερός και δυνατός. Ευχαριστούμε. Γεια σου, Πάτερ. Λάκη Σομπαλαλής, να είσαι καλά, να είναι, λέει, και συγχωρέστε μας εδώ. Σας αγαπάμε πολύ. Λάκη μου, το πρωί μιλήσαμε με το Μιχαλάκη μας. Να είσαι καλά και εσύ. Ευχαριστούμε για την αγάπη σας. Και θα πάμε τώρα στην Αστυπάλαια, γιατί ήθελαν και οι αγαπητοί μας τηλεθεατές να ακούσουμε την Τούρνα, να στείλουμε τα χαιρετίσματά μας στον πατέρα Ευσέβιο, αυτόν τον Λεβέντη παπά, και μετά, αν δεν έχετε αντίρρηση, αγαπητέ Ηλία, να κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα, γιατί θέλεις λίγο να λιβανίσεις τους χώρους. Ναι, εγώ... Καλά το σκεφτόμαι. Μια χαρά το σκεφτείς. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε στην Αστυπάλαια, αγαπητοί μας τηλεθεατές, και θα κάνουμε ένα σύντομο μουσικό διάλειμμα. Μείνετε κοντά μας, γιατί θα επανέλθουμε μετά την Αστυπάλαια. Έχουμε ακόμη Νήσι, Ροτήλο, Σίμι, Χάλκι, Κάρπαθο, Κάσο, Καστελόριζο. Δηλαδή, φαντάζεσαι τι έχει να γίνει. Πάμε, Αστυπάλαια! Το κάστρο της Αστροπαλιάς, το κάστρο της Αστροπαλιάς,
το κάστρο της Αστροπάλιας έχει κλείδι κλειδώνει τουρνά, τουρνά, τουρνά. Έχει κλείδι κλειδώνει. Έχει κορίτσια όμορφα, έχει κορίτσια όμορφα, έχει κορίτσια όμορφα, μα δεν τα φανερώνει τουρνά, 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 μα δεν τα φανερώνει. Στο καστελάνο σύννεφα, στο καστελάνο σύννεφα, στο καστελάνο σύννεφα, στη Μαλτέσα να βρέχει τουρνά, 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 στη Μαλτέσα να βρέχει. Και στου Καραϊ τα στενά, και στου Καραϊ τα στενά, και στου Καραϊ τα στενά, όμορφες χώρες έχει τουρνά, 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 όμορφες χώρες έχει. Άιντε, άλλο σε λέει Μέλισσα, άλλο σε λέει Μέλισσα, άλλο σε λέει Μέλισσα, κι άλλο σε λέει Σφυκά, τουρνά, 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 κι άλλο σε λέει Σφυκά. Έχει τη σφυκά στο κεντρί, έχει τη σφυκά στο κεντρί, έχει τη σφυκά στο κεντρί, της Μελίσσας τη γλυκά, τουρνά, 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 της Μελίσσας τη γλυκά. Άιντε, με διαβαταρικά πουλιά, με διαβαταρικά πουλιά, με διαβαταρικά πουλιά, έρωτες να μην πηγαίνεις, τουρνά, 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 έρωτες να μην πηγαίνεις. Άιντε, γιατί είναι διαβαταρικά, γιατί είναι διαβαταρικά, γιατί είναι διαβαταρικά, και γρήγορα τα χάνει. Τουρνά, τουρνά, τουρνά,
και γρήγορα τα χάνεις. Άιντε, ήλιε μου η τασουκάμα, ήλιε μου η τασουκάμα, ήλιε μου η τασουκάμα και πας να βασιλεύσεις τουρνά, τουρνά, τουρνά. Και πας να βασιλέψεις. Άιντε, και αφήνεις με στα σκοτεινά, και αφήνεις με στα σκοτεινά, κι αφήνεις με στα σκοτεινά και πας αλλού να φέξεις. Τουρνά, τουρνά, τουρνά και πας αλλού να φέξεις. Εδώ είμαστε αγαπητοί μας τηλεθεατές στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας και επειδή είχαμε τηλεθέαση 80% μου είπε ο Ηλίας να περιμένουμε λίγο να τελειώσουν οι μέλισσες, να πάρουμε και το 20% για να γίνουν 100% οι τηλεθεάσεις εδώ στην τηλεόραση Θάρη με τον αγαπητό μας, τον Ηλία τον Αναστασιάδη. Πάρα πολλά μηνύματα Ηλία και από Κάρπαθο. Αλλά εσύ οι φταίς που τους έβαλες τα τραγούδια της Καρπάθου την άλλη μέρα, γιατί είπαμε ξεκινάμε Τρίτη στην εκπομπή και καταλήγουμε Τετάρτη. Εδώ θα με, κοίταξε, αγαπητέ Νίκο Μοναξία. Λέγε. Ξεκινήσαμε με Καρπάθια Κάλαντα. Ο σκοπός ήταν από την Όλυμπο. Άστα αυτά, δεν το σώζεις τώρα. Οι Καρπάθοι περιμένουν. Έχει και συνέχεια. Έχουμε λοιπόν τον Γιάννη Ροδίτη στο Λαούτο, τον Παναγιώτη Μπίνη Ζαμπετούλα στο Λαούτο και τον αγαπητό μας Ηλία Αναστασιάδη σε ένα μουσικό ταξίδι στα Δωδεκάνησα. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, πού σταματήσαμε τώρα? Στο Γιάννη τον Οικονόμο που είπε ένα ολυμπητικό τραγούδι να πει αφιερωμένο σε όλους τους Ολυμπίτες και επίσης ο Μπίνης λέει να τραγουδήσει τον Καλαερφίστικο από Οικονόμο και Κωστάκη Παραγγελία. Να. Καλές γιορτές σε όλους σας με υγεία. Θα πιάσω το μικρόφωνο. Ισμάρο Ιντουμάνη, τα χαιρετίσματα και την αγάπη μου σε όλους ιδιαίτερα στο μεγάλο δάσκαλο, οπωσδήποτε στον Ηλία μας. Γιώργος Γαμπιεράκης, καλησπέρα σας Πάτερ, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας με αγάπη από την Πάτμο. Έχεις ενώσει όλο τον κόσμο σήμερα Ηλία. Σταματία Σαρή, καλησπέρα Πάτερ Νεκτάριε, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Γεια σου Ηλία, γεια σου Μπίνη, γεια σου Γιάννη, καλές γιορτές από την Αθούλα και τη Σταματία. Ηλία, βάλε τον ποταμό. Γεια σου Αθούλα και Σταματία, γεια σου. Κώστας και Κωνσταντίνα Φάση Ρόδη από Χάρβοτ Αμερική. Σας στέλνουμε τους χαιρετισμούς μας και καλά Χριστούγεννα. Να στείλουμε στην ομογένειά μας την αγάπη μας και τα χαιρετίσματά μας. Ο Πέτρος ο Σαρής, Πάτερ μου πείτε του Ηλία να παίξει κάτι από Χάλκι ο Πέτρος. Ακόμη δεν φτάσαμε. Δεν φτάσαμε ακόμη. Μίτσι Δήμου, καλησπέρα από Τυχείο. Με τη γιαγιά Άννα σας βλέπουμε κάθε μέρα. Μας κρατάτε συντροφιά, καλές γιορτές. Με υγεία σε όλους, να στείλουμε την αγάπη μας και στο μυροβόλο νησί της Χίου που μας παρακολουθεί και έτσι αισθανόμαστε αυτήν την αγάπη. Γιάννης Χαλκιάς, να ο αγαπητός μου φίλος ο Γιάννης, από Όλυμπο Καρπάθου. Καλησπέρα αγαπητέ και πολυτάλαντε Πάτερ Νεκτάριε, καλησπέρα και στα τρία υπέροχα παιδιά. Ένα σκοπό της αυγής από τον Όλυμπο Καρπάθου θα ήθελα, Γιάννης Χαλκιάς. Προς το τέλος, όταν γίνει το θαύμα, είπαμε να μπούμε στην Τετάρτη, τότε θα ξεκινήσουν τα Καρπάθικα. Ρεβέκα Ηλιού, συγχαρητήρια για την εκπομπή. Και πάμε τώρα στα άλλα μηνύματα, πριν να ξεκινήσεις, αγαπητέ μου Ηλία, από την... Πού θα πάμε, Νήσυρο, έτσι. Ναι, ναι. Είχαμε μείνει αστυπάλια και θα πάμε στην Νήσυρο.
Για να βρω ένα λεπτό τα μηνύματα να τα διαβάσουμε, γιατί έχουμε και έμπνευση τώρα εδώ από αγαπητούς ανθρώπους που γράφουν. Πάμε πρώτα. Ντανόγλου Νικόλαος, πρόεδρος των Απανταχού Λερίων. Χαίρομαι πολύ, Πάτερ, για την εκπομπή αυτή. Πάρα πολλά ευχαριστώ. Είχα αγωνιστεί πολύ κι εγώ να παρουσιάσω την Εμιλία Χατζηδάκη και Άννα Καραμπεσίνη στον Πειραιά. Σας οφείλουμε πολλά, Πατέρα Νεκτάρη, και σας εύχομαι να ζήσετε πάρα πολλά χρόνια. Καλές γιορτές. Πρόεδρε μου, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε για την αγάπη σου. Ανταποδίδουμε αυτή την αγάπη και αυτό το πάθος και το μεράκι που έχουμε όλοι μας για αυτή τη μουσική, που πραγματικά δεν είναι σχήμα λόγου. Να πω ότι όταν άκουγα τον Ηλία να τραγουδάει αυτό το τραγούδι για όλα τα νησιά, πραγματικά σε πιάνει ένα ρίγος συγκίνησης, γιατί αισθάνεσαι όλη αυτή την διαχρονικότητα αυτών των νησιών. Από Ικαρία, Αγγελική, καλησπέρα σε όλη την ομάδα, πολλά θερμά συγχαρητήρια σε όλη την παρέα και ιδιαιτέρως το Αηδόνι μας, τον Ηλία. Από Ικαρία λοιπόν, να πάμε. Έχεις παίξει Ικαρία, Ηλία? Όχι, δεν έχω πάει, όχι. Κοίτα, αλλά θα, πάω, γιατί θα αποκτήσουμε και το μυστικό της μακροζωίας εκεί. Έχω ακούσει τα καλύτερα. Και είναι γλετζέδες. Ήθελα φέτος να πάω, αλλά με όλα αυτά τα γεγονότα το αφήνουμε εν ευθέτω καιρό του χρόνου. Πια δεν προλαβαίνουμε φέτος, γιατί θέλω να καλύψουμε μαζί με τις λατρευτικές ακολουθίες εκεί στην Ικαρία, να καλύψουμε και γλέντι. Γιατί νομίζω ότι είναι γλεντζέδες και το έχουμε διαπιστώσει από κάποια βίντεο. Καλλιόπη Χειράκη, καλησπερίζω τον πατέρα Νεκτάριο και τον Ηλία με την παρέα του. Πάλι μια δύσκολη βραδιά μου μέλει να περάσω, που περπατάει η ποίηση δίπλα από το ράσο. Πάλι ευγήκε στο σταθμό μια όμορφη παρέα και απόψε θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Το Θάρι είναι ο σταθμός όλων των μερακλείδων, που ζει μεράκι και σεβδάκια μέτρητο μεγαλείο. Αιγιοπελαγίτικο αγέρι φυσανίζει, κάθε νησάκι όμορφο σαν άστρο λαμπυρίζει. Ηλία, είσαι μερακλής, αιγιοπελαγίτης, και έχεις πλούσια καρδιά και βέρος Ολυμπίτης. Ανάθεμα τις μέλισσες που παίζουν στον αντένα και δεν με αφήνουν να χαρώ το μερακλή τον ένα. Γι' αυτό το κάναμε, Καλλιόπη μου, το διάλειμμα πιο μεγάλο, γιατί τελείωσαν τώρα οι μέλισσες και όλοι βλέπουν το Θάρι. Από Παπαφιλίμωνα, τον πατέρα μου. Βέβαια, πώς. Η ποίηση εξακολουθεί να συνεχίζει, Ηλία. Από όλα τα δωδεκάνησα που έχει τα πρωτεία, θαρώ είναι η Κάρπαθος, μόλα της τα αριστεία. Η Κάρπαθος είναι το νησί που ζει μεγάλη ρέντα, γιατί γεννά και γαλουχεί εξαίρετα ταλέντα. Η Κάρπαθος είναι το νησί αγάπης και φιλίας, και αγαπητό της πρόσωπο απόψε είναι ο Ηλίας. Αναστασιάδης το επώνυμο, Ανάσταση που φέρνει, και τραγουδώντας παίζοντας όλους μας συνεπέρνει. Απόψε με την εκπομπή θαρώ είναι ευκαιρία να ευχηθώ στη Μουρσελά δασκάλα ελευθερία. Α, στην αγαπητή μου δασκάλα την ελευθερία. Να είσαι καλά, πολύχρονη. Ευχαριστούμε το Παπαφιλίμωνα που μας θυμίζει και τους ελευθέριους και τις ελευθερίες. Και στους ελευθέριδες χρόνια πολλά να έχουν, να έχουν κουράγιο, δύναμη και όλα να τα αντέχουν. Βλέπεις λοιπόν ότι η ποίηση, Ηλία, είναι κάτι το έμφυτο, έτσι. Βέβαια. Βασίλειος Ξενάκης από Ικαρία. Η ωραία μας Ικαριά παρακολουθεί με ιδιαίτερη συγκίνηση και χαρά τον αγαπημένο μας πατέρα Νεκτάριο και την όμορφη εκπομπή του. Συγχαρητήρια στον κύριο Ηλία και τα παιδιά που τόσο μας συντροφεύουν στις δύσκολες ώρες που περνάμε. Καλά Χριστούγεννα και ευλογημένα σε όλους μας από την Ικαρία. Ευχαριστούμε, γιατί αυτά τα μηνύματα, όπως είπαμε, μας δίνουν πολύ πολύ δύναμη. Γιώργος Ζαχαριόγλου από Μανολάτε Σάμου, συγχαρητήρια στον πατέρα Νεκτάριο, ακόμα μία μουσική πανδεσία και ευχαριστούμε πολύ. Αν μπορεί ο κύριος Αναστασιάδης να μας πει μια Σμυρνιά στο παραθύρι, και πάλι συγχαρητήρια. Θα δούμε προς το τέλος, αγαπητέ μας κύριε Γιώργο, γιατί τώρα έχουμε τα νησιά μας. Πάμε λοιπόν στην Ίσυρο και θα εξακολουθήσουμε σε λίγο τα μηνύματα. Τώρα παίζεις παιχνίδι 100% τηλεθέαση. Πάμε, Ηλίας Αναστασιάδης. Λοιπόν, ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι αυτό το σκοπό μου τον έμαθε ο αείμνηστος ο Γιάννης Κουλιανός. Εγώ νιώθω ευτυχής, γιατί γεννήθηκα σε έναν τόπο και η εποχή βέβαια που γεννήθηκα, γιατί πρόλαβα κάποιους ανθρώπους οι οποίοι κουβαλούσαν τη μουσική ενός αιώνα πριν. Όπως ήταν, ας πούμε, ο Ηλίας ο Βασιλιαράκης, ο αείμνηστος,
ο Παντελής ο Χατζιπέτρος με το Σαντούρι, ο πατέρας του Γιώργου του Χατζιπέτρου τώρα. Βέβαια. Ο Γιώργος είναι 80 χρονών κοντά. Ο Γιάννης ο Κουλιανός. Ηλία, για τον Γιάννη τον Κουλιανό είχα πάει με την Ελένη τη Γλεντή και είχαμε γράψει πρέπει να ήταν 1996-97. Ψάχνω να βρω αυτή την κασέτα, δεν μπορώ να τη βρω. Είχαμε γύρω στη μία μισή ώρα γράψει. Αλήθεια. Και αυτό αν το βρω θα είναι ένα μεγάλο ντοκουμέντο. Θα ψάξω όμως. Γιατί θυμάμαι ότι είχαμε πάει εκεί στο σπίτι του και τον καταγράψαμε. Πρέπει να τη βρεις οπωσδήποτε. Αξεπέραστος. Ναι, αυτό το σκοπό λοιπόν μου τον έμαθε ο ύμνος ο Γιάννης Γουλιανός, λέγοντάς μου ότι ξέρεις είναι η παραποναριά. Βέβαια ο σκοπός λέγεται, στην Ίσυρο λέγεται ορτσάρικος. Ναι. Ορτσάρικος. Αλλά επειδή ο στίχος αναφέρεται στην παραποναριά, ας πούμε, τότε έτσι μου το είχε μεταφέρει ο Γιάννης Γουλιανός. Βέβαια, επαναλαμβάνω ότι είχα γνωρίσει σημαντικούς ανθρώπους της παράδοσης, όπως ήταν και ο Ισκάς ο Κωστής, ο Μιχαήλος με το Σαντούρι, ο Γιωργαράς ο Ανδρέας με το Σαντούρι, οι οποίοι μου μετέδωσαν πράγματα. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτός λοιπόν ο σκοπός είναι ο ορσάρικος από την Ίσυρο. Πάμε! Thank you.
κι όσοι δεν τους καημούς μου ποιος είδε, ποιος είδε τους καημούς μου. Δεν μπορούμε να μην στείλουμε τα χαιρετίσματά μας στην Ίσυρο, στο σεβαστό και αγαπητό μας ηγούμενο τον πατέρα Στέφανο, στο σεβασμιότατο Μητροπολίτικο και Νησίρου τον κύριο Ναθαναήλ και σε όλους τους νησιριούς και τις νησιριές οι οποίοι μας παρακολουθούν μέχρι αυτή την ώρα. Άλλο μήνυμα από ένα εκλεκτό αδελφό, αγαπητέ μου Ηλία Αναστασιάδη, θα συγκινηθείς τώρα. Ηλίας Αναστασιάδης, ένα όνομα, μουσική ιστορία. Είσαστε πανευτικοί όσοι τον απολαμβάνετε διαζώσεις. Την αγάπη μας από τη Λάρισα. Ιωάννης Μαυρομάτης. Γεια σου Γιάννη μου, πού είσαι. Η Γιαννάρα μας. Γιάννη μου, να είσαι καλά, γερός και δυνατός. Φιλιά στην οικογένεια. Δραστηριοποιείται πολύ έντονα ο Γιάννης και στη βυζαντινή μουσική και στις χοροδίες και έχει αφήσει το στίγμα του εδώ, όπως και ο Παντελής ο Αναστασόπουλος, και εμείς χαιρόμαστε όταν έχουμε τέτοιους ανθρώπους που είναι μεγάλες καρδιές. Κική Σπάρταλη, ευχαριστούμε Πάτρε Νεκτάριε, συγχαρητήρια σε εσάς και στον κύριο Ηλία, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, καλές γιορτές με υγεία. Κική μου, να είσαι καλά και να χαιρόμαστε την κόρη σου, την ελευθερία μας, να είναι γερή και δυνατή. Δεν προλάβαμε σήμερα να πάρουμε τους ελευθέριους και τις ελευθερίες, στέλνουμε όμως την αγάπη μας από εδώ, όπως και στον αγαπητό μου φίλο, έτσι, τον συνάδελφο να τον πω εγώ, τον Τέρι τον Χατζιωάννου. Τέρι μου, να είσαι καλά. Πολύχρονος και πάντα δυνατός. Μιχάλης Χατζηνικόλας, καλησπέρα από την Όλυμπο της Καρπάθου. Φίνια Παπανικολάου, καλησπέρα Ηλία, πάντα πρώτος από τους πρώτους. Φίλιπ Μάκρας, καλημέρα από Αυστραλία, συγχαρητήρια, τι συγκινητικό. Μιχάλης Παναγιώτου, καλησπέρα από το Απέρι Καρπάθου, τη Μητρόπολη Καρπάθου και τον Μιχάλη Παναγιώτου. Γεια σου Μιχάλη. Άρχισε η Κάρπαθος τώρα και περνά στην αντεπίθεση. Αρετή Κουτρούμπα, καλησπέρα σας από την ΚΟ. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Πολύ μας συγκινούν τα μηνύματά σας, τα οποία μας δίνουν πολύ δύναμη, όπως πολλές φορές τονίζουμε. Πάμε σε ένα όμορφο μήνυμα που μας έρχεται από τη Σοφία μας, τη Σοφία την Αναστασιάδη. Πάτερ, πολλά συγχαρητήρια για ό,τι προσφέρει σε όλους μας με τις εκπομπές σου, καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο. Και βέβαια η Σοφία τι θα πει, θα πει στίχους. Απόψε τούτη η εκπομπή είναι του ήλιου ακτίνα και νιώσαμε πολύ χαρά μέσα στην καραντίνα. Πάτερ να έχεις βοηθό της Παναγιάς τη χάρη, γιατί με σένα βρίσκεται στην κορυφή το θάρι. Όσο για το λιράρι μας, πένια πολλά δε θέλει, γιατί φωνή και δοξαριές είναι γλυκές σαν μέλι. Σοφία Αναστασιάδη. Γεια σου Σοφία μου.
Έχει βάλει τίποτα από δίπλα βοήθεια? Όχι. Ή τη βοήθεια του κοινού είναι η μόνη της? Μόνη της. Μπράβο, μπράβο Σοφία μου, να είσαι καλά. Εννοούσα μήπως ο Νίκος βοήθησε, αλλά μπράβο, μπράβο Σοφία. Πατήρ Κυριακός Μανέτας. Συγχαρητήρια στον πατέρα Νεκτάριο για την ωραία εκπομπή. Συγχαρητήρια στον Ηλία Αναστασιάδη και για την καλή μητέρα που είχε, την Ευαγγελίστρια τη Λεβέντισσα Ολυμπίτισσα. Και αιωνία η μνήμη του Ελευθερίου Καβάσιλα που βοήθησε να έχουμε και το σταθμό. Ευχαριστούμε τον πατέρα μας, τον πατέρα Κυριακό που πάντοτε ενθυμείται ανθρώπους οι οποίοι βοήθησαν. Και εμείς τώρα πάμε από την Ίσυρο που, στην Τήλο. Δίπλα. Ιερά Μητρόπολης Σίμης, Τήλου, Χάλκης και Καστελορίζου. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από την Τήλο. Τι ωραία που τα πήρες, Πάμε στην Τήλο, στη Χάλκη και στη Σίμη. Στη Σίμη και στη Χάλκη. Ξεκινάμε λοιπόν. Ποιο άλλο από τον Άγιο Παντελεήμονα, έτσι? Ναι, είναι ο εθνικός. Το μεγάλο ύμνος. Πανηγύριο, ο εθνικός ύμνος. Καλά το λες. Με πρόλαβες. Τη Στήλου, ναι. Τη Στήλου. Να το ακούσουμε. Ο Άγιος Παντελεήμονας, αυτό το κρυστάλλινο νερό και αυτή η όμορφη κάτοικη της Τήλου. Στέλνουμε τα χαιρετίσματα και την αγάπη μας και πάμε από την Τήλο στη Σίμη. Ναι. Τι θα μας πεις, Ηλία? Άλλη μία μεγάλη βρυσομάνα της παράδοσης η Σίμη, με αυτά τα τραγούδια, με τις φορεσιές της, με τους ανθρώπους της. Να στείλουμε χαιρετίσματα στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη κύριο Χρυσόστομο,
στον Άγιο Καθηγούμενο του Πανορμίτη, τον αγαπητό μας τον πατέρα Αντώνιο Πατρό και σε όλους τους Σημιακούς, σε όλους τους Τηλιακούς, σε όλους τους Καλκίτες και θα αφήσουμε και στο Καστελόριζο να πω κάποιες ευχές. Πάμε λοιπόν στη Σίμη, τι θα μας πεις. Θα παίξουμε λοιπόν το τραγούδι Νανού, είναι ο χορός Ζερβόδεξος της Σίμης. Πέρδικες μαμαλούν, Ναι. Θα βάλουμε και καμιά σωστά. Θα παίξουμε το επούσε μετά. Ωραία, πάμε λοιπόν. Από την Νανού πέρδικα του γυαλού κι από τη Μαραθούντα τα λόγια που πεσκούντα κι από τη Μαραθούντα τα λόγια που πεσκούντα. Σκουλούδα, πάψε το πισμαδά. Κι απ' τη φανερωμένη μείνει σε θυμωμένη. Κι απ' τη φανερωμένη μείνει σε θυμωμένη. Σε σκλή με κάψες μαρκουλή κι από το μπάνερ μιώτη η ακριβή σου νιώτη κι από το μπάνερ μιώτη η ακριβή σου νιώτη. Τον υπόριο να σμίξουμε τα δυο. Και από το πιπίνι ποτέ κακό μη γίνει. Και από το πιπίνι ποτέ κακό μη γίνει. Thank you.
Μας έχουν παρασύρει τα μηνύματα, Ηλία. Δεν ξέρω πού να πάω από το ένα Facebook στο άλλο, από τα μηνύματα που στέλνουν από την αγάπη όλου αυτού του κόσμου, από όλο αυτό το μεγαλείο πράγματι της μουσικής μας παράδοσης. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, νιώθουμε πολύ συγκινημένοι και προνομιούχοι, θα το πω για μια ακόμη φορά, όσο και να είναι κουραστικό αυτό, προνομιούχοι που είμαστε δωδεκανήσιοι, που έχουμε αυτή την πλούσια παράδοσή μας. Μας κάνει κοινωνούς πολύ όμορφο ο αγαπητός μας Ηλίας Αναστασιάδης με αυτό το χάρισμα που του έδωσε ο Θεός και πάντα με τη βοήθεια του αγαπητού μας του Παναγιώτη και του Γιάννη του Ροδίτη. Μέρη Γεωργαλή, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, Πατέρα Νεκτάριε. Καλές γιορτές σε όλους. Με υγεία ο Γιώργος. Πάτερ, θερμά συγχαρητήρια. Δεν περίμενα απόψε σε αυτή την καραντίνα να νιώσουμε τόση χαρά και τόση ικανοποίηση. Μα αυτό είναι, αγαπητέ μου κύριε Γιώργο, αυτό είναι το οποίο θέλουμε εμείς, να ξεφύγετε λίγο, να νιώσετε αυτή την πλούσια παράδοση και έτσι να έχουμε αναπεπταμένο, όπως λέμε, το ηθικό μας. Πάμε στη Χαλκή, γιατί ο Παναγιώτης περιμένει, ο Μπίνης, να ακούσει τα δικά του, να μπούμε δηλαδή στα χωρικά ύδατα τα δικά του, της Χάλκης. Ναι, τώρα πάμε λοιπόν προς την Νότια Δωδεκάνησο. Βλάχα! Βλάχα και σούσα Χάλκης. Αλίμονο. Ναι. Και ήθελα να πω, επειδή ναι, προηγουμένως αναφέρθηκε στο ότι εκφράζω τα Δωδεκάνησο και όλα αυτά, θέλω να πω το εξής. Όταν ήμουν ένα μικρό παιδάκι, μεγάλωσα στην παλιά πόλη της Ρόδου. Αυτή λοιπόν η γειτονιά, η αξέχαστη για μένα, ήτανε όλη η Δωδεκάνησος μέσα στα αυτιά μου. Σχολείο, ε. Σχολείο. Λοιπόν, σε άλλο σπίτι άκουγα τα Χαλκίδικα, αλλού άκουγα τα Λέρικα, τα Μπατμιώτικα, τα Καρπάθικα, τα Κασιώτικα. Ήτανε όλη η Δωδεκάνησος δίπλα μου. Και έτσι λοιπόν είχα ερεθίσματα από όλα τα Δωδεκάνησα και σιγά σιγά μεγαλώνοντας προσπαθώ να τα ανακαλύψω. Δεν ξέρω κατά πόσο τα προσεγγίζω, αλλά εγώ τα αγαπώ. Πάμε λοιπόν στη Χάλκη που εκεί έχω γράψει μια δική μου ιστορία. Έχω παίξει μέχρι σήμερα 43-47 έτη. Ο Μπίνης ήταν αγέννητος όταν πήγα. Πάντοτε σε θυμόμαστε στη Χάλκη. Ειδικά στον Άι Γιάννη, ναι. Σε αυτό το όμορφο γλέντι, σε αυτή την κόντρα. Είναι το γλέντι μου. Είναι το γλέντι σου. Το αγαπώ. Λοιπόν, συγγνώμη ένα λεπτό. Ευγενία Εμμανουήλ Φράγκος, καλησπέρα Πάτε Νεκτάρι από Νέα Υόρκη. Πολλά συγχαρητήρια για την ωραία σας εκπομπή και πολλά συγχαρητήρια για τον Ηλία Αναστασιάδη που μας φέρνει κοντά στην Κάρπαθο, που και εγώ είμαι από εκεί. Τι συγκινητικό, Ηλία, ε. Από τη Νέα Υόρκη, Καρπαθιά. Ρεβέκα Ηλιού, καλησπέρα σας, συγχαρητήρια για τις εκπομπές. Σας ευχαριστώ που δώσατε τις ευχές στο Βασίλη που είναι αδερφός μου, όπως και η Κατερίνα Χατζηγεωργιάδου, αδελφή μου, σας ευχαριστώ. Τις θερμές ευχές για καλά Χριστούγεννα με υγεία. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Ο Γιάννης Οικονόμος επιμένει. Ηλία, παίξε Όλυμπο, εδώ είναι η παράδοση. Σε λίγο, δίπλα είναι. Κοντεύουμε, Ηλία, κοντεύουμε. Λίγη υπομονή, πάμε τώρα στη Χάλκη. Σε πάλι που σε θυμήθηκα. Άιτε, Παναθέμα, σε πάλι που σε θυμήθηκα. Και εσύ ήταν στο όνειρό μου και δεν κοιμήθηκα. Είπα πάλι και ένα φανί να προβάλλει.
στη σκαλαμπά ανεβαίνει, στη σκαλαμπά ανεβαίνει. Στη σκαλαμπά ανεβαίνεις να ανεβαίνα κι εγώ. Άιντε στη σκαλαμπά ανεβαίνεις να ανεβαίνα κι εγώ. Σε κάθε σκαλοπάτινα σε γλυκό φιλό. Στα κοινά τα γυνάτια και ελαφριλά με στα μάτια. Άιδεν, έλα να σε φιλήσω, ναι, έλα να σε φιλί. Έλα να σε φιλήσω κι απ' τα λόμαγουλό. Σοκιά απ' τα λόμαγουλό. Να ροδοκοκκινήσει σαν το τριανταφυλλό. Σιγανά και γαλί γαλί, πάμε βολτά στα κρόγιαλι. Σιγανά και πάσα, πάσα κι όλα να μόρφεσαι πιάσα. Κίτρο λεμονό μου, όποιος δεν ήρθε στο νησί το βράδυ τα Γιάννη. Το βράδυ τα Γιάννη, το βράδυ τα Γιάννη, είναι απ' τις όμορφες στιγμές που στη ζωή του χάνει. Πολύ όμορφα, Ηλία. Χρήστος Χατζηγιάννης, εχάσαμε τα σύριαλ πόψε για να σας δούμε. Την όμορφη παρέα σας να ευχαριστηθούμε. Καλές γιορτές σε όλους. Είδες που είπα ότι πήγαμε στο 100%. Άννα Γιαλουράκη, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, πάτερ μου. Συγχαρητήρια στον κύριο Ηλία Αναστασιάδη
και στους υπόλοιπους μουσικούς και συντελεστές της εκπομπής εύχομαι ολόψυχα καλές γιορτές με υγεία. Άννα μου, να είσαι καλά. Και όπως είπαμε και στον Κυριάκο, θα προβάλλουμε προσεχώς αυτή την εκπομπή που πέρυσι καταγράψαμε και θα την μεταδώσουμε. Ευτυχώς που έχουμε αυτό το πλούσιο αρχείο μας και μας βγάζει ασπροπρόσωπους. Και η Αγγελική από τη Γερμανία στέλνει τα χαιρετίσματα και την αγάπη της. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα στην όμορφη παρέα. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Καλές γιορτές να έχουμε με υγεία πάνω απ' όλα. Τους χαιρετισμούς μου στον Πίνη και στο Γιάννη και τα φιλιά μου στο Θιούλη μου. Μανώλης Νικήτας. Μανολάκη. Γεια σου, Μανολάκη μου, γεια σου. Η Μαρία Ημίγκλη με τον Ηλία μεγαλώσαμε μαζί στην παλιά πόλη. Οι γονείς του ήταν πελάτες του πατέρα μου που είχε κρεοπωλείο, είχε πολλούς καρπάθιους, ήταν πολύ ωραία τότε. Και ο Μπάμπης ο Σαββίδης τι λέει να παίξει το Σάββατο, επιθυμία. Σάββατο βραδύ. Α, εντάξει Μπάμπη γράψε το καλά γιατί γράφεις αγγλικά, πώς έμαθες από την απολακιά αγγλικά. Γράψε το ελληνικά να το καταλάβουμε. Πάμε, ήρθε η ώρα να πάμε στην Κάρπαθο. Πέρασε η 12, μπήκε η άλλη μέρα. Πέρασε με τον Μπογάζι. Οπότε προχωράμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στην Κάρπαθο, τι θα ακούσουμε. Καταρχήν θέλω... να στείλουμε τα χαιρετίσματα, έτσι. Εννοείται. Να αφιερώσω στον αδερφό μου, στην οικογένειά του, στα νύπια μου, στους Ολυμπίτες, εκεί στο καφενείο που τους ζηλεύω τώρα και που πίνουνε. Εγώ προσωπικά τους ζηλεύω. Και στους απανταχού Καρπάθιους και συγχωριανούς μου Ολυμπίτες. Θα... μεγάλο κομμάτι η ομογένεια, έτσι Ηλία. Μεγάλο. Σε όλο τον κόσμο. Εννοείται. Και είναι πολύ συγκινητικό αυτό που βλέπουμε μηνύματα από όλο τον κόσμο. Και είναι ευκαιρία τώρα με το διαδίκτυο που πάμε παντού να στείλουμε τους χαιρετισμούς μας παντού. Έτσι. Να είστε πάντα καλά, με υγεία και με το καλό να ανταμώσουμε. Μια κόρη από την Αμοργό είναι στο σκοπό του τραγουδίου που λέει «Σταμάτημα του Γαλατά». Μάλιστα. Μου πλεμένο
σατανάκι μου. Κι απλώνια πας την κόρη γατανή μου πλεμένο. Κι η κόρια από την έντροπη γατάνη γατανάκι μου. Εν είπες ελιωμένη γατάνη μου πλεμένο. Σε θάρεψε γατάνι γατανάκι μου. Πως η τόπο θα μένει γατάνι μου πλεμένο. Για την αρπά γατάνι γατανάκι μου. Και στο γυαλό τη ρίχτη γατάνι μου πλεμένο. Ξόρισε γατάνι γατανάκι μου. Στο κόρφο της ατάλιας γατάνι μου πλεμένο. Μια Κυριακή γατάνι γατανάκι μου. Επίσημα είναι η μέρα γατάνι μου πλεμένο. Αταλιώτησες γατάνι γατανάκι μου. Ένα πανασύριανί σου γατάνι μου πλεμένο. Κορίκι πλε γατάνι γατανάκι μου. Σταυριά περιπλεμένη γατάνι μου πλεμένο. Σταυριά και σταυριόχορτα γατάνι γατανάκι μου. Εκεί στα αγριά καλαμίδια γατάνι μου πλεμένο. Τότε εσύ αταλιώτησες γατάνι γατανάκι μου. Ένεστησα μυρολόι γατάνι μου πλεμένο. Σκορμιά καμούχα γατάνι γατανάκι μου. Με
εσύ για το ζωνάρι γατάνι μου πλεμένο. Εκεί για δέσμα σου ροδάχτυλο γατάνι γατανάκι μου. Για το μαργαριτάρι γατάνι μου πλεμένο. Μέσα από την εκπομπή οι άνθρωποι γλεντίζουν. Οι άνθρωποι γλεντίζουν. Πολλά συγχαρητήρια, πάτερ μου, σου αξίζουν. Υπάρχουνε γλέντε για συγκεντρώσεις. Τώρα που δεν υπάρχουνε γλέντε για συγκεντρώσεις. Γλέντια και συγκεντρώσεις. Σε κάθε σπίτι τη χαρά, πάτερ μου, θε να δώσεις. Λεμόνα μου, ακροαματικότητα έχει η εκπομπή σου. Έχει η εκπομπή σου. Να σε έχει ο Θεός καλά και ο Χριστός μαζί σου. Σε ευχαριστώ, Ηλία, για αυτά τα όμορφα δίστιχα. Να είσαι καλά. Μαρίνου Κυρά. Καλησπέρα στην όμορφη παρέα. Ευχαριστούμε πολύ που μας φτιάχνετε τη διάθεση σε όλη αυτή την κατάσταση που επικρατεί. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά να έχετε με το καλό που θα έρθει με υγεία. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Φιλιά πολλά από Αρχάγγελο. Ευχαριστούμε, Κυρά. Και ο Θεοδώρα Μαρίνου, συγχαρητήρια από Αρχάγγελο. Δεν ξέρω αν είπαμε τη μέρη τη Γεωργαλή. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, Πατέρα Νεκτάρια. Καλές γιορτές με υγεία σε όλους. Μετά την Κάρπαθο είναι η Μητρόπολη Κάσου Καρπάθου. Έχουμε την Κάσο και εκεί γλετζέδες και εκεί άνθρωποι ξεχωριστοί και ιδιαίτεροι. Τι θα ακούσουμε, έχουν ιδιαίτερους σκοπούς, έτσι. Θα παίξουμε τον Αλέντη. Ναι. Και τον Αφούση.
αντιπροσωπευτικά της Κάσου. Ναι. Πάμε λοιπόν να σε ακούσουμε, Ηλία. Κασότι κοταλέντι. Τρες πάντερ, να τα αφιερώσω στη γυναίκα μου. Κι είναι κοντά να ράξει, κι είναι κοντά να ράξει, βρε αφούσι, βρε άντρα, μπαλαρέ, μπαλαρά άντρα. Και φέρνει της αγάπης μου, να το πω, να μην το πω. Που καμίσω να αλλάξει, που καμίσω να αλλάξει, βρε αφούσι, βρε άντρα,
μπαλάρε, μπαλαράντρα. Γέρασα και δεν μπορώ να το πω, να μην το πω. Τις νύχτες να γυρίζω, τις νύχτες να γυρίζω, βρε αφούσι, βρε άντρα, μπαλαρέ, μπαλαρά άντρα. Και τις ψιλομελαχρίνες, μπαλαρέ, δυο-τρεις φορές. Τις καλησπερίζω, να τις καλησπερίζω, βρε αφούσι, βρε άντρα, μπαλαρέ, μπαλαράντρα. Άψε γύρα το λιχνό σου, να το πω, να μην το πω. Και βάλε του κελάι, βρε αφούσι, βρε άντρα, μπαλαρέ, μπαλαρά άντρα. Πιάσε την πόρτα σαν νύχτη, να το πω, να μην το πω. Θα'ρθω το βράι, κι εγώ θα'ρθω το βράι, βρε αφούσι, βρε άντρα, μπαλαρέ, μπαλαρά άντρα. Είπε κάποιος, Ηλία, ότι όταν αγαπάς κάποιον τον προσέχεις. Έτσι και εσύ αγαπάς τη γυναίκα σου, την προσέχεις, της αφιερώνεις, αγαπάς την παράδοση, τη μουσική την προσέχεις και νομίζω ότι όλοι είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι για αυτή τη βραδιά η οποία είναι τόσο όμορφη και τόσο γλυκιά από όλες τις πλευρές. Νίκη Προύζος, ευχαριστούμε πολύ ωραία. Τώρα σας βλέπουμε, καλές γιορτές με υγεία και αγάπη Χριστού στην καρδιά μας. Πάτερ Νεκτάρη, ο Θεός να σε έχει ευλογημένο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Από την Αυστραλία την καλημέρα μου. Τι όμορφα, ένωσες όλο τον κόσμο. Από ξεκινήσαμε, είδα εγώ Ιωνός καλός ότι ξεκινήσαμε από τα νησιά Φίτζη, από την άκρη του κόσμου. Φίτζη. Να και ο πατήρ Σάββας, ο ξάδερφός μου. Την ευχή σου ξενυχτήσαμε σήμερα μαζί σας από την Αρνίθα. Ο πατήρ Σάββας Σαβίδης, ο πατέρας του Μπάμπη, αλλά ο Μπάμπης μας τα έγραψε αγγλικά, τα ελληνικά ακόμα είναι τα έμαστα πετά πολλακιάτικα. Παπασάβα μου, τον περιμένουμε. Λοιπόν, πάμε για να κλείσουμε αυτό το μουσικό μας, Σεριάννη, αγαπητοί μας τηλεθεατές, με ποιο άλλο νησί, με το αγαπημένο μας Καστελόριζο, που τον τελευταίο καιρό έχει γίνει το κέντρο όλης της γης, όλου του κόσμου, και αυτοί οι άνθρωποι κρατάνε πραγματικές θερμοπύλες. Ο αγαπητός μας ο Παπαγιώργης, ο Παπαχρίστος, ο καινούριος ο ιερέας. Όλοι μαζί λοιπόν μια καρδιά, μια φωνή, γιατί το Καστελόριζο ήταν, είναι και θα παραμείνει ελληνικό και γιατί τα τραγούδια μας τροφοδοτούν με αυτή τη δύναμη. Ηλία μου, τι θα μας πεις? Λοιπόν, θα πούμε το Μάνα Χαρά, αλλά βέβαια όχι τους στίχους που λένε στους γάμους. Έχω γράψει κάποιους στίχους σε εκείνο το CD που είχαμε παρουσιάσει πριν 2 χρόνια. Αυτό λοιπόν, επειδή είναι και επίκαιρη η στίχη, θα θέλαμε να κλείσουμε με αυτό, μιας και είναι το τελευταίο τραγούδι που θα παίξουμε. Μάλιστα. Εκτός αν έχω εγώ στο μυαλό μου καμιά αφιέρωση ακόμα. Δεν ξέρω. Εν πάση περιπτώσει, θα κλείσουμε με αυτό και αν θέλεις, θα έλεγα να κλείσουμε με τα κάλαντα, όπως ξεκινήσαμε. Αυτό θα σου έλεγα και εγώ. Τώρα ήρθε ένα μήνυμα ότι η Καλλιόπη θα σου ανοίξει, λέει, μετά την αφιέρωση. Ευχαριστώ, εντάξει.
στέλνω ριζώμα η φήμη του μεγάλη. Γιατί σαν την κύρα της ρο δεν ξαναβγαίνει η άλλη. Γιατί σαν την κύρα της ρο δεν ξαναβγαίνει η άλλη. Νησάκι βρίσκεται στην άκρη της Ευρώπης. Που το γνωρίζει ο Τουνιάς κι όλοι οι ανθρωποτής. Που το γνωρίζει ο Τουνιάς κι όλοι οι ανθρωποτής. Απέχει απ' την πρωτεύουσα στα 70 μιλιά. Προσέχετε το Αγί κι αυτό σας τα καντήλια. Προσέχετε το Αγί κι αυτό σας τα καντήλια. Στα γαλάνα νερά στην άκρη του Πελαού. Η Παναγία και ο Χριστός πάντα να το φυλάω. Η Παναγία και ο Χριστός πάντα να το φυλάω. Πιο μικρό είναι το νησιό με το όνομα Μέγιστη. Οι κατοικοί του έχουνε εις την πατρίδα πιστή. Οι κατοικοί του έχουνε εις την πατρίδα πιστή. Με τη σούστα μας από το όμορφο Καστελόριζο, αγαπητοί μας τηλεθεατές, προσπαθήσαμε, όπως κάνουμε πάντα, να σας ψυχαγωγήσουμε, γιατί αυτή η όμορφη μουσική μας μας οδηγεί σε άλλες σφαίρες ανώτερες, όπως έχουμε τη βυζαντινή μουσική που προσευχόμεθα και ακούμε και ρίγοι συγκινήσεως διαπερνούν το είναι μας, έτσι και η παραδοσιακή μας μουσική, αυτά τα όμορφα τραγούδια, αυτή η σκοπή, νομίζω ότι μας συναρπάζουν όλους. Και χαιρόμαστε που έχουμε ανθρώπους, καλλιτέχνες, οι οποίοι ασχολούνται με αυτό το είδος της μουσικής. Ευχαριστώ ιδιαιτέρως και θεωρώ μεγάλη τιμή τον αγαπητό μου τον Ηλία τον Αναστασιάδη
για την σημερινή του παρουσία, για το κέφι, για όλα αυτά τα οποία μας είπε και μας έπαιξε μαζί με τους αγαπητούς του συνεργάτες, στο Λαούτο το Γιάννη το Ροδίτη και στο άλλο Λαούτο τον Παναγιώτη τον Πίνη το Ζαμπετούλα. Να είστε καλά, ευχαριστώ θερμά για όλα αυτά τα μηνύματα. Ζητούμε συγγνώμη γιατί δεν μπόρεσαν κάποιοι ενώ προσπαθούσαν στο σταθερό τηλέφωνο να πάρουν. Εμείς αγαπητοί μας τηλεθεατές ανανεώνουμε την επόμενη συνάντησή μας θεούθελοντος την άλλη Τρίτη. Θα έχουμε και ένα εορταστικό πρόγραμμα με όλα τα μέτρα τα οποία υπάρχουν, γιατί εμείς δεν θέλουμε να σας αφήσουμε έτσι. Κάθε χρόνο κάνουμε αυτό το αφιέρωμα το οποίο είναι πολύ ωραίο. 9 ώρες, 8 ώρες, 10 ώρες έχουμε πάει εδώ να προβάλλουμε την παράδοσή μας, να στέλνετε τις ευχές. Θα δούμε πώς θα το κάνουμε, ίσως και μέσω τηλεφώνων να στέλνετε τις ευχές σας. Θερμά, θερμά συγχαρητήρια και θα κλείσουμε με Καλαντά Ηλία. Από εκεί που ξεκινήσαμε. Ναι, που ξεκινήσαμε. Να τα ξαναπούμε πάλι. Θέλω να πείτε κάτι. Θερμά σας ευχαριστώ. Έλα, Ηλία, εσύ πρώτος. Λοιπόν, καταρχήν η τιμή ήταν δική μας. Γιατί αυτό το κανάλι είναι το κανάλι που πάει σε κάθε σπίτι. Και αυτό είναι αποδεδειγμένο. Η τιμή λοιπόν ήταν δική μας. Ευχαριστούμε. Να σας έχει ο Θεός καλά και να συνεχίσετε αυτό που κάνετε. Όσο έχουμε καλλιτέχνες χρόνια πολλά σε όλους, και εσάς. Χρόνια πολλά σε όλους και εύχομαι η καινούργια χρονιά να μας βγει όλους με υγεία και χωρίς μάσκες, όπως τα λέω και στα Κάλαντα. Πολύ σωστά. Θα τα ακούσουμε πάλι τα Κάλαντα. Με τα Κάλαντα θα ξεκινήσαμε. Ξεκινήσαμε με τα Κάλαντα, θα καταλήξουμε. Τέτα Παπανθήμου, σας ευχαριστούμε Πάτρε Νεκτάρη για την ωραία σας εκπομπή. Χαιρετισμού στον Ηλία, το είπαμε νομίζω, καλό ξημέρωμα. Πάμε στον Παναγιώτη, έλα, πες μας κάτι Παναγιώτη. Να ευχηθούμε και εμείς σε όλο τον κόσμο χρόνια πολλά, καλές γιορτές να έχει και υπομονή και κουράγιο. Να είσαι καλά και να χαίρεσαι τα παιδιά σου, τα οποία τα καλά. Καμαρώνουμε όπως τα στέλνει η σύζυγος, βεβαίως. Να παρακολουθούν την τηλεόραση και να σε βλέπουν και να καμαρώνουν, έτσι. Και η κόρη πόσο είναι? Η κόρη είναι 2, ο μικρός είναι 40 ημερών. Εντάξει, σε παρακολουθεί τώρα, οπότε... Να τους μοιήσουμε, και στη μουσική και στο παράδοση. Έχει πάρει τα μουσικά ακούσματα. Έτσι. Έλα και ήρεμη δύναμη, όπως λέω εγώ. Γιάννης Ροδίτης, έλα Γιάννη, πες και εσύ κάτι. Καλές γιορτές, να είμαστε καλά, να περάσει αυτό γρήγορα, να μπορέσουμε να είμαστε χωρίς μάσκες και να ξαναπαίζουμε για τον κόσμο. Και να έχουμε τον drone να το ρίχνουμε προς τα πάνω, πες, έτσι. Δεν ξεχνάμε την τέχνη μας. Έτσι, Γιάννη. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, Ηλία μου. Πάμε με τα Κάλαντα, αγαπητοί μας τηλεθεατές, στην κυριολεξία σήμερα, Τετάρτη 16 Δεκεμβρίου, θα προβληθεί σε επανάληψη εκπομπή μας στις 3 η ώρα. Αλλά εγώ είπα κάτι έτσι, ότι δεν τελειώνει εδώ η εκπομπή. Έχουμε και το Γέροντα τον Αμφιλόχιο. Βέβαια είναι αργά η ώρα, αλλά όσοι δεν τον δείτε σήμερα, αύριο γύρω στις 6 θα δείτε αυτή τη συνέντευξη που μας έδωσε. Πάμε λοιπόν με τα Κάλαντα και συνεχίζουμε την εκπομπή μας. Ωραία. Και πριν να σταματήσουμε να παίζουμε, ευχαριστώ και πάλι τα δύο παιδιά, και τον Πίνη και τον Γιάννη. Σε ευχαριστώ, παιδιά. Και τα παιδιά ευχαριστούν εσένα. Καλησπέρα, ανάρχοντες. Τα Κάλαντα θα πούμε σαν τη χρονιά που. Μας κλείσανε στα σπίτια μας. Σακά τα δικασμένους και η κοινωνία γέμισε με αγανακτισμένους. Θα θέλαμε από καρδιάς πολλές ευχές να πούμε και χρόνο σαν το είκοσι. Άλλο μην ξαναδούμε δύσκολα. Έφτασε στα τέλη, σίγουρα θα καλύτερος αυτός που ανατέλει. Μήτε να βγει κανείς μπορεί, μήτε και να δουλέψει αυτός που βγάλε τον ιό. Τι είχε μες στη σκέψη, ποιος σατανάς τον έβγαλε.
δώστε μου να το δυνατό και εκεί και εκείνο να το πιάσει, ας κάνουμε υπομονή και θα, και θα περάσει μπόρα ευλογημένη χρονιά. Αυτή, αυτή που θα έρθει τώρα βρεθήκε το εμβόλιο. Αυτές, αυτές που ξέρω.